Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Γιάννη μου. Νίκο μου. Καλησπέρα. Καλησπέρα από τη Βοστόνη, καλησπέρα στην Καστοριά, σε όλη την Ελλάδα, σε όλο τον κόσμο. Είστε συντονισμένοι στο ράδιο Τραπεζούντα και μας βλέπετε και μας ακούτε. Παρέα με το φίλο, τον αδερφό, τον Γιάννη τον Απαζίδη. Είμαι πολύ χαρούμενος και αισθάνομαι μεγάλη τιμή που είμαστε μαζί, γιατί είσαι οικοδεσπότης και εσύ, δεν είσαι φιλοξενούμενος στη σημερινή εκπομπή, έτσι. Εσύ με φιλοξενείς. Ο ένας φιλοξενεί τον άλλον και οι δύο μαζί κάνουμε αυτό που αγαπάμε και αυτό αρκεί. Δεν χρειάζονται ούτε τίτλοι, ούτε τίποτα παραπάνω, πιστεύω. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε μια εκπομπή όχι μόνο μουσική, έτσι Γιάννη. Θα πούμε και 5, 10, 20 πραγματάκια. Να μας γνωρίσει λίγο και ο κόσμος, να σε γνωρίσει, να μας γνωρίσει. Γιατί εσύ νομίζω είσαι και λίγο μεγαλύτερος από μένα. Λίγο. Και αρκετά περισσότερα χρόνια στον χώρο αυτόν. Έτσι δεν είναι? Δεν ξέρω, δεν γνωρίζω πόσα χρόνια είσαι εσύ, πάντως ότι είμαι μεγαλύτερος είμαι, έτσι. Δεν κρύβομαι τα χρόνια μας, δεν έχουμε κανένα θέμα με αυτό. Ότι εσύ έχεις πολυετή παρουσία στο ποντιακό χώρο, στις εκπομπές και σε διάφορα, αυτό είναι αναμφισβήτητο. Και έτσι νομίζω και οι δύο θα μπορούμε να πούμε πολλά για αυτό το θέμα. Και έτσι και πάλι είμαστε εισάξιοι, έτσι, αν και μικρότερος. Κομπλιμέντα σε κάνω, μην έχεις παράπονο. Ευχαριστώ. Περιμένω να πεις κι άλλα, γι' αυτό κόλλησα λίγο. Λοιπόν, όλα θα τα πούμε. Να καλησπερίσουμε και όλους τους φίλους που είναι στην παρέα μας διαδικτυακά. Κάντε τις κοινοποιήσεις, έτσι να μεγαλώσουμε την παρέα μας, να μας ακούσουν όσο περισσότεροι γίνεται, για να είμαστε έτσι αρκετοί. Σήμερα έχει και Μουντιάλ, Γιάννη, οπότε μάλλον περισσότερες γυναίκες θα μας ακούνε σήμερα, από ό,τι κατάλαβες. Πολύ λυπητερό αυτό. Γιατί? Δεν είναι. Καλησπέρα Γιωρίκα. Ο Γιώργος ο Φουντουκίδης, συνάδελφος πληκτράς και πολύ πολύ καλό παιδί, Γιάννη μου. Το γνωρίζω εξ αποστάσεως, τα χαιρετίσματά μου. Λοιπόν, πάμε λίγο να ξεκινήσουμε. Θα γνωρίσουμε πρώτα εσένα και μετά εμένα. Έτσι, σαν μεγαλύτερος που είσαι. Από πού θα σου κάνω εγώ ερωτήσεις και μετά θα κάνεις εσύ εμένα, έτσι. Κατευθείαν μπαίνουμε στο ψαχνό, δηλαδή. Ναι. Εκτός άμα θες να ακούσουμε ένα τραγούδι πρώτα. Τι λες? Ας βάλουμε ένα τραγουδάκι πρώτα. Θα ακούσουμε ένα τραγουδάκι πρώτα και μετά θα συνεχίσουμε έτσι την κουβεντούλα μας. Μπορείς να κάνεις και επιλογές, Γιάννη μου. Εντάξει, τα πλήκτρα τα χειρίζομαι εγώ, αλλά και εσύ μπορείς να κάνεις επιλογές. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν έχω λόγια να εκφραστώ. Ωραία. Πάμε λοιπόν να ακούσουμε την Ορχήστρα 1919. Στη Ρωμανία κι αν πέρασε, ανθεί και φέρει κι άλλο. Να ελεπώ τον κάστρο λίθο να εμεν
κι όλα τα παραχαρόπας όινα ηλικεύα ηξανέμεν κι όλα τα παραχαρόπας όινα ηλικεύα ηξανέμεν. Λοιπόν, να ρωτήσουμε κιόλας αν ακουγόμαστε καλά, αν έχουμε κάποιο πρόβλημα στον ήχο, τους φίλους που μας ακούνε εδώ να μας γράψουν στο chat εδώ της εκπομπής. Γεια σου Τικταπάν. Γεια σου Χριστάρα. Γεια σου Τρανών των Χωρίων. Ποιο είναι το Τρανών των Χωρίων, Γιάννη? Κοίταξε, το Τρανών των Χωρίων, όταν μιλάμε με το Τικταπάν και λέμε αναφερόμαστε για το Τρανών των Χωρίων, είναι το Norwalk. Μάλιστα. Είναι στην πόλη που έμενε ο Χρήστος για πάρα πολλά χρόνια. Πόσο τρανό είναι αυτό το χωρίο? Νίκο μου, τρανών είναι επειδή είναι οι πόντιοι εκεί. Γι' αυτό. Είναι ο σημαντικός λόγος. Ναι. Είναι και, εντάξει, είναι μεγάλη πόλη, δεν είναι μικρή. Στο Norwalk ήρθανε μετανάστες κυρίως από το χωριό μου, τον Άιο Λουκά, Τέλας, και από το χωριό Σπηλιά Κοζάνης. Είναι οι περισσότεροι. Ωραία. Που βρίσκονται σε αυτό το χωριό, αλλά έχει και από Πτολεμαΐδα, έχει και από Δράμα, έχει και από διάφορες περιοχές της Ελλάδας και όχι μόνο πόντι, έτσι, αλλά η πλειοψηφία των Ελλήνων εκεί είναι πόντι. Γεια σου Γρηγοράκη μου, πόσα χρόνια? Το Γρηγόρη το Σιδέρα το γνωρίζεις, Γιάννη μου? Βεβαίως. Πόσα χρόνια έχω να σε δω ρε φίλε. Γεια σου Γρηγόρη μου, πολλά φιλιά σε σένα και την Αντάσα, την αγάπη μας. Παρεμπιπτόντως καταπληκτική ορχήστρα, Γιάννη μου, έτσι. Καταπληκτική. Και η απόδοση του τραγουδιού είναι τέλεια. Όντως. Είναι όλοι τους ένας και ένας. Συγχαρητήρια. Τους παρακολουθούμε εδώ και όλο αυτό το διάστημα που εμφανίζονται στο YouTube κυρίως και στο Facebook. Τους παρακολουθούμε και τους θαυμάζουμε. Τα συγχαρητήριά μου. Μπράβο στα παιδιά. Φάρμακα με ποτήρι τότε που πίνια το φάρμακ με ποτήρι. Λοιπόν, κάντε κοινοποιήσεις, να ανεβαίνουμε λίγο ακόμα. Ιδανική ώρα αυτή, τουλάχιστον για την Ελλάδα, νομίζω είναι ιδανική, Γιάννη. Στην Αμερική τώρα είναι 3 και 4. Είναι 3 και 4, ναι. Ναι, είναι λίγο μεσημεράκι νομίζω. Είναι μεσημεράκι, Νίκο, αλλά επειδή αύριο έχουμε αργία εδώ στην Αμερική, είναι μεγάλη αργία της Αμερικής, είναι το Thanksgiving, ημέρα ευχαριστειών. Ιστορικά οι πρώτοι κάτοικοι της Αμερικής που ήρθαν από την Αγγλία συμφιλιωθήκανε με τους εντόπιους εδώ Ινδιάνους, ναι, και φάγανε μαζί, σφάξαν τη γαλοπούλα, φαγοπότη μαζί. Τώρα τι έγινε στη συνέχεια, αυτό είναι άλλο κεφάλαιο. Αλλά νομίζω ότι δεν έγιναν και πολύ καλά πράγματα. Και από τις δύο πλευρές. Ναι, εννοείται. Δυστυχώς, εντάξει. Αλλά επικρατεί αυτή η γιορτή και είναι μεγάλη γιορτή και έτσι πάρα πολλοί κόσμος σήμερα ή το έχει πάρει ρεπό ή είναι λίγο πιο χαλαρά επειδή αύριο και την Πέμπτη. Ναι, αυτή την ημέρα την περνάτε οικογενειακά, μαζεύονται οι οικογένειες δηλαδή και τρώνε όλοι μαζί, αυτό γίνεται αυτή την ημέρα. Έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς, ναι.
Και είναι αργία για όλη την Αμερική, έτσι. Είναι αργία για όλη την Αμερική και κυριαρχεί η γαλοπούλα σαν κύριο γεύμα. Μάλιστα. Σ' αρέσει η γαλοπούλα, Γιάννη μου? Αν μαγειρεύεται σωστά, τρώγεται άνετα. Ναι, γιατί εμείς δεν την πολύ έχουμε εδώ. Ναι, στην Ελλάδα δεν τρώγεται. Εδώ είναι πολύ συνηθισμένο κρεατικό και τρώγεται σε σάντουιτς, δηλαδή κάθε μέρα μπορεί να τρώει ο Αμερικανός γαλοπούλα. Μάλιστα. Ναι. Όπως το ζαμπόν, όπως το ροσμπίφ, δηλαδή τα αλλαντικά που τρώνε, ας πούμε, καθημερινά. Και έχει περάσει και στους ομογενείς αυτό. Στους Έλληνες ομογενείς, βεβαίως. Ναι, για τους Έλληνες ομογενείς μιλάω. Νίκο μου, όσο και να προσπαθείς να κρατήσεις, όχι ότι δεν κρατάμε τα ήθη και τα έθιμα, ναι, αλλά όπου και να ζεις, πιστεύω, παίρνεις και λίγο από τον τόπο όπου ζεις. Ναι, τα υιοθετείς. Ναι. Αυτό δεν σημαίνει ότι ξεχνάμε από πού ήρθαμε και τι είμαστε και τι θέλουμε να περάσουμε σαν κληρονομιά και στα παιδιά μας. Η Γογό Ιωακημίδου λέει ότι ο Biden χάρισε ζωή σε μια γαλοπούλα, λέει. Αληθεύει? Ναι, αληθεύει, ναι, γιατί είναι έθιμο και αυτό των Αμερικανών. Έχουμε εδώ κάποια θύματα για να γελάς. Ναι, από τα 500.000 που σφάζνε ο σήμερον, χάρισε ζωή σε ένα γαλοπούλ. Τυχερή γαλοπούλα. Τι να πούμε. Λοιπόν, να πω χαιρετίσματα στον χωριανό μου τον Γιώργο τον Τρανίδη που μας ακούει από τη Γερμανία. Η Σοφία Υπαρχαρίδου στέλνει χαιρετισμούς από το εξωτικό Γιαννακοχώρη. Τσόφα, τα φιλιά μου. Ο Γιάννης ο Σεμερτζίδης από τον Μπάφαλο της Νέας Υόρκης, εκεί που εσιόντσε πολλά αυτή την εβδομάδα, να ακούσατε. Ναι, κάτι άκουσα, είχε αρκετό χιόνι. Ναι, ο φίλος μας ο Γιάννης μένει εκεί. Ελπίζω να μην εγκλωβίστηκες, Γιάννη, και να είσαι καλά. Κουράγιο και υπομονή. Ο Γιάννης ο Ταϊλαχίδης, ο φίλος μας ο μουσικός, ο τραγουδιστής, ο εξαιρετικός. Τα φιλιά μας. Να διαβάζεις, οπότε δεν χρειάζεται να θα λέω, Γιάννη μου, έτσι. Δεν υπάρχει πρόβλημα με τη μουσική. Χαμηλώνει αυτόματα, Νίκο? Όχι, τη χαμηλώνω εγώ, οπότε είμαστε μια χαρά. Όταν σε ακούω ότι ξεκινάς να μιλάς, δεν είμαι αυτόματος. Λοιπόν, την αγάπη μας εκεί στην Λάρισα, την Ατάσα, την Τρανουλίδου. Βλέπουμε έχουμε αρκετούς ακροατές και τηλεθεατές, εφόσον μας βλέπουν κιόλας από την εκπομπή των τόπων. Να τους καλωσορίσουμε όλους και είναι όλοι φανατικοί, ξέρεις. Με τέτοιους οικοδεσπότες που έχουν στην εκπομπή σας, εσένα και το Λάζαρο, τα φιλιά μου και στο Λάζαρο, δεν χρειάζονται περισσότερα λόγια. Κάνετε εξαιρετική δουλειά. Και εμείς αγαπάμε, Γιάννη μου. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε ένα τραγουδάκι. Πάμε να ακούσουμε τον φίλο μας τον Τάσο τον Κατατζίδη εκεί από την Πτολεμαΐδα. Την Αραράκη. Και τα λέμε σε λίγο. Πορπατής, κουντουλίζω θελπατής, άμμο μιλών κοκκινή, σωματιά μοντέστερης, άμμο μιλών κοκκινή, σωματιά μοντέστερης. Για προπόμησετε μου την καρδιά συντύψων, είσαι τιμάτι με το φως, όχι να τρώγω το Θεός. Για προπόμησετε μου την καρδιά συντύψων, είσαι τιμάτι με το φως, όχι να τρώγω το Θεός.
σε λέγωσε, στην καρδιά με χώσε. Εσύ είσαι η ζωή, μια ανάσα και ύψη. Εσύ είσαι η ζωή, μια ανάσα και ύψη. Για προπόμησετε μου την καρδιά συντύψων. Είσαι τιματίνο το φως, όχι να τρώγω το Θεός. Για προπόμησετε μου την καρδιά συντύψων. Είσαι τιματίνο το φως, όχι να τρώγω το Θεός. Έγενε θες για τεμέ κι εγώ είμαι για τεσέν. Αγαπάς με θέλω σε τέναν ταλόν πέρωμαι. Αγαπάς με θέλω σε τέναν ταλόν πέρωμαι. Για προπόμησετε μου την καρδιά συντύψων. Είσαι τιματίνο το φως, όχι να τρώγω το Θεός. Για προπόμησετε μου την καρδιά συντύψων. Είσαι τιματίνο το φως, όχι να τρώγω. Λοιπόν, αυτός ήταν και ο φίλος μας ο Τάσος ο Καζατζίδης εδώ από την Αναράχη. Καλησπέρα σε όλους τους φίλους από όλο τον κόσμο, στην Ελλάδα, στο εξωτερικό. Ο Γιάννης Εμερτζίδης λέει μένει. Έριξε μόνο 12 ίντσες εκεί που μένει. Μακάρι. Οπότε ναι, δεν είχε πολύ. Λοιπόν, για πες μας λίγο για την πάρτι σου, λίγο για σένα Γιάννη μου. Από πού κατάγεσαι από την πατρίδα εδώ? Από ποια μέρη? Κάνουμε επίσημο ρεπορτάζ κάνουμε τώρα δηλαδή. Ναι. Τώρα είσαι ο συνεντευξιαζόμενος. Σωστά το είπα. Οπότε ξεκινάς και λες. Λοιπόν, πριν ξεκινήσω να πω χαιρετίσματα στον Νίκο τον Γαβριά. Βλέπω πολλά μηνύματα περνάνε και στο κινητό που τα διαβάζω, ξέρεις, αν περάσουν δεν έρχονται πίσω, δεν μπορείς να τα ξαναδείς. Δεν έρχονται, ναι. Και εγώ επειδή ψάχνω τραγούδια δεν τα βλέπω. Οπότε αφήνω αυτό το κομμάτι σε σένα. Αυτό το είχε ο Λάζος, τώρα το έχεις εσύ Γιάννη μου. Αντικαταστάτης. Είσαι αντικαταστάτης του Λάζου. Τιμή μου. Το Γιάννη τον Γαβριλίδη, τον αγαπητό φίλο, τον στέλνουμε χαιρετίσματα. Όλους τους φίλους, βλέπω πολλά και διάφορα ονόματα, άλλα γνωρίζω, άλλα δεν γνωρίζω. Σε όλους θέλουμε την αγάπη μας και τα χαιρετίσματά μας και ελπίζουμε να έχετε όλη υγεία και να περνάτε καλά. Νίκο, λοιπόν, να σου πω στα γρήγορα για μένα, για όσοι δεν με ξέρουν, γεννήθηκα και μεγάλωσα στην Αμερική. Οι γονείς μου ήρθαν στην Αμερική το 1965, εγώ γεννήθηκα εδώ το 1967, μετά από 2 χρόνια. Η πλειοψηφία δηλαδή της οικογένειας ήρθε από την Ελλάδα, μετανάστες. Εγώ γεννήθηκα εδώ, από μικρός τρέλα με τη μουσική. Καθόμουν, τότε είχαμε τα μεγάλα τα καρούλια, τα μποπινόφωνα, πώς τα λένε Νίκο νομίζω. Μποπίνες, ξέρω εγώ δεν... Μπράβο, μαγνητόφωνα ναι. λογικά λέγονται και αυτά. Είχαμε ένα τέτοιο μέσα στο σπίτι, εγώ καθόμουν, άκουγα και τα κοιτούσα πως γυρνούσαν σαν να ήταν κάτι μαγικό. Μιλάμε από μωρό, από βρέφος. Είχα την τρέλα. Όταν μεγάλωσα, δηλαδή λέγοντας 10-11 χρονών, άρχισα τη δική μου συλλογή από ελληνική και ποντιακή μουσική. Μαζεύω δηλαδή πάνω από 40 χρόνια. Μαζεύω μουσική και έχω αρχείο ελληνικό, αρκετά μεγάλο, αλλά ποντιακό, ό,τι βρίσκω και υπάρχει και κατατάσσεται στα αυτό που λέγεται ποντιακό, προσπαθώ να το βάλω στο αρχείο. Είναι το πάθος μου δηλαδή. Από πότε έχεις ξεκινήσει αυτή τη συλλογή, ας πούμε? Από 10 χρονών, Νίκο. Μάλιστα. Από 10 χρονών πήρα 3 δίσκους που πήρα πρώτους. Ένας ήταν του Αμαραντίδη,
Ένας ήταν του Κωστίκα του Τσακαλίδη, που τότε μιλάμε για δεκαετία 80, ελάχιστοι δίσκοι βγαίνανε. Ναι. Ποντιακοί. Και ακόμα λιγότερα ερχόντουσαν εδώ στο εξωτερικό. Και έτσι ό,τι έβρισκα το άρπαζα, το αγόραζα. Να σου πω μια ιστορία του Τάσου του Καζαντζίδη, ο πατέρας, ο Κώστας του Καζαντζίδης, ναι. που ένας εξαιρετικός λιράρης και τραγουδιστής, χρόνια ερχόταν εδώ στη Βοστόνη και τον γνώρισα τον Κώστα και κάποια στιγμή μου λέει ότι έχω δισκοπολείο, Γιάννη, λέει, μέσα στην Τολεμαΐδα. Ναι. Τι με θέλει σε μένα, τρελάθηκα εγώ. Του λέω, θα με στείλεις αυτό και αυτό, θα σε στείλω, μου λέει. Φεύγει ο Καζαντζίδης ο Κώστας, δεν τον βλέπω εγώ. Τι να σου πω, σαν να με έσφαξες. Δεν πρόλαβα να τον δώσω τα χρήματα κυρίως στον άνθρωπο, Ναι. και να τον δώσω και τη λίστα μου. Τι κάνω εγώ? Τότε δεν υπήρχε τώρα ούτε Facebook, ούτε Messenger, ούτε τηλέφωνα. Πηγαίνω στην τράπεζα με τον πατέρα μου, το σχορεμένο, ήμουνα 15-16 χρονών, ούτε. Βγάζω μια επιταγή για $50 τότε, 50 ευρώ πες, με ένα γράμμα στον κύριο Κώστα Καζαντζίδη. Κώστα, δεν προλάβαμε να μιλήσουμε, αυτή είναι η λίστα μου, σου τη στέλνω και διεύθυνση δεν ξέρω. Καζαντζίδης Κωνσταντίνος, Πτολεμαΐδα. Με 50 ευρώ μέσα και στέλνω το γράμμα. Σκέτο, Καζαντζίδης Κωνσταντίνος, Πτολεμαΐδα. Σκέτο. Μάλιστα. Λέω τώρα θα το παίξω κορώνα γράμματα Ή θα πάει ή θα μείνει. ή θα πάει ή θα χαθεί, ποιος ξέρει. Μετά από ένα εξάμηνο παίρνω ένα πακέτο, δεν θα το ξεχάσω ποτέ στη ζωή μου. Παίρνω ένα τεράστιο πακέτο, πήρε τα χρήματα ο Κώστας, αφού δεν ξέρω τώρα, στο ταχυδρομείο πήγε, στην αστυνομία πήγε, δεν ξέρανε ποιος Κωνσταντίνος Καζαντζίδης ήταν. Ναι, θα είχε και αρκετούς, φαντάζομαι. Βρέθηκαν 3-4 Ναι. και είπανε ότι τα χρήματα Είναι δικά. λογικό. Δεν είχαν όμως να είναι καλά. Είχαν δισκοπολείο οι υπόλοιποι. Τέλος πάντων, υπήρξε κάποια διαδικασία, τα πήρε τα χρήματα ο άνθρωπος, μου έστειλε, τι να σου πω, καμιά 30-40 δίσκους. Εννοείται τα περισσότερα, δηλαδή το 50 δεν έφτασε, δεν ξέρω για πόσους δίσκους, τα υπόλοιπα όλα μου τα έστειλε δώρο, τα περισσότερα δηλαδή. Και ελληνικούς δίσκους, τότε θυμάμαι πρώτη φορά είχα ακούσει τον Καρά, τον Τερζή, τον Μελά, έστειλε και ελληνικούς, όχι μόνο ποντιακούς δηλαδή. Έστειλε και ελληνικούς, ναι. Και έτσι το πάθος με την ελληνική μουσική ήταν από τότε, Νίκο μου. Για να σε ρωτήσω κάτι τώρα, αφού είσαι και τα ξέρεις καλά αυτά τα πράγματα. Ποια δισκογραφική εταιρεία έβγαζε τότε τους ποντιακούς δίσκους? Η Θερμαϊκός ήτανε ή έχει και πιο παλιές εταιρείες? Η μεγαλύτερη εταιρεία, μάλλον η εταιρεία που έβγαζε τα πιο πολλά ποντιακά δίσκους με ποντιακά τραγούδια ήταν η Βασιπαπ. Η Βασιπαπ νομίζω όμως ήταν μετά. Η εταιρεία Θερμαϊκός, ναι, η Θερμαϊκός βγήκε μετά. Είναι η ίδια εταιρεία με τη Βασιπαπ του κύριου Βασίλη Παπαδόπουλου. Ναι. Επειδή ήταν στην Θεσσαλονίκη και ήταν από το 70, ας πούμε, άρχισε και έβγαζε δίσκους, οι πιο πολλοί καλλιτέχνες πηγαίναν σε αυτόνα και βγάζανε δίσκους. Τώρα υπήρχαν και οι μικρότερες εταιρείες, στην Θεσσαλονίκη κυρίως. Αυτοί που δεν ήταν στη Θεσσαλονίκη, όπως ο Γιώργος ο Αμαραντίδης, έγραφε στην Music Box, στην Panvox, μια αθηναϊκή εταιρεία, πολύ μεγάλη. Και υπήρξαν και άλλες εταιρείες στην Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη και Αθήνα ήταν οι περισσότερες. Αλλά η μεγαλύτερη ήταν η Βασιπαπ. Η Βασιπαπ, ναι. Όταν κάναμε την εκπομπή στην τηλεόραση, είχαμε πάει στα γραφεία της εταιρείας. Είχαμε μιλήσει εκεί με τον κύριο Παπαδόπουλο και την κόρη του, δεν θυμάμαι πώς λέγανε, Δέσποινα.
Και έχεις μια τεράστια συλλογή, έτσι, Ναι, την ναι. οποία συλλογή, από ό,τι ξέρω, ανεβάζει σιγά σιγά στο διαδίκτυο. Σε ποιο κανάλι? Για το δικό μου το κανάλι, λες, Για Νίκο? το δικό σου, για το δικό σου. Ναι, αυτή η εταιρεία, αυτή η δισκογραφική εταιρεία, τις περισσότερες εκδόσεις τις έχει ανεβάσει αυτή η ίδια η εταιρεία. Στο κανάλι στο YouTube προσπαθώ να ανεβάσω κυρίως τις εταιρείες Που δεν είναι. που δεν υπάρχουν πλέον, που δεν έχουν ανεβαστεί αυτή η δίσκη, αυτή η δισκογραφία, όπως είναι κάποιου Βεριάδη, το Βεράν που λεγότανε στην Θεσσαλονίκη, που είχε έγραφε ο Καλιονζίδης ο Μιχάλης εκεί, ο Αμαραντίδης ο Γιώργος είχε γράψει ένα δίσκο εκεί, ο Χρύσανθος με τον Κουνιουτζίδη γράφανε και εκεί. Υπήρχαν άλλες εταιρείες όπως τη Σαλόνικα που είχε τον Ανέστη τον Μωυσή και κάποιες άλλους δίσκους. Κυρίως προσπαθούμε να ανεβάσουμε τραγούδια που δεν ανεβήκανε τα τελευταία χρόνια μέσω YouTube και μπορεί όλος ο κόσμος να τα ακούει. Κάτι πάρα πολύ θετικό και πάρα πολύ όμορφο. Εκεί εστιάζω πιο πολύ. Να ανεβούν αυτά τα τραγούδια που δεν θα ανεβούν γιατί δεν υπάρχουν πλέον. Δεν κυκλοφορούν και δεν υπάρχει καν η εταιρεία. Με το Ράδιο Τραπεζούντα πώς έμπλεξες? Πώς γεννήθηκε αυτή η ιδέα? Πώς σου ήρθε ότι πρέπει να γίνει κάτι τέτοιο? Με το ράδιο είναι όπως έγινε και η σελίδα, Νίκο μου. Εδώ αρχές της δεκαετίας του 90, όπως βγήκαν οι υπολογιστές και το διαδίκτυο, σαφώς ας πούμε σε χώρες όπως την Αμερική, τη Γερμανία, την Αυστραλία, εκεί βγήκανε και ήταν πιο προσιτά στον κόσμο για να μπορούν να πάρουν υπολογιστή και να μπουν στο ίντερνετ. Είχα τρέλα με αυτά, ήταν μια καινούρια τεχνολογία, ένα καινούριο παιχνίδι και όταν κατάλαβα ότι μπορώ να κάνω εγώ μόνος μου μια σελίδα, δεν είχα άλλη σκέψη. Είπα θα το ανεβάσω Τραπεζούντα, τραπεζούντα.com, και ήταν μία από τις πρώτες ιστοσελίδες που υπήρχαν για ποντιακά θέματα. Υπήρχαν και άλλες 2-3, ήταν ο Στέφανος ο Ελευθεριάδης που ήταν και αυτό στην Αυστραλία και είχε πάρα πολύ υλικό και ανέβαζε αρκετά, και ίσως 1-2 ακόμα. Το όνομα, πώς σου όπως ήρθε το όνομα? Το όνομα της σελίδας τραπεζούντα.com. Πώς σου ήρθε, πώς ήρθε στο μυαλό σου να το ονομάσεις έτσι? Αυτόματα, ναι, ούτε καν το σκέφτηκα. Ήταν το πρώτο πράγμα που πήγε στο μυαλό μου. Επειδή όνειρο πάντα για να πάω στην Τραπεζούντα, για να πάω στο χωριό της οικογένειάς μου, να πάω, δηλαδή δεν έχω πάει ακόμα, αλλά όνειρό μου ήταν και τότε και τώρα να πήγαινα στα πάτρια εδάφη για να γνωρίσω από εκεί που ήρθαν οι δικοί μου, από εκεί που κατάγομαι. Από πού? Η οικογένεια μου είναι από ένα χωριό της Ματσούκας, κάτω Ματσούκας, το οποίο λέγεται Χαμουρί. Ματσουκάτες είσαι, Γιάννη. Ματσουκάτες. Κοίταξε, εγώ αγαπάω όλο τον πόντο, όλα τα ποντιακά, όλα τα ήθη και έθιμα, όλες τις μουσικές δυτικού πόντου, ανατολικού, όλες οι παραλλαγές που γίνανε και στην Ελλάδα, όπως στην Ελλάδα, ας πούμε, χάθηκε ο Ζουρνάς και επικράτησε, ή μάλλον στη θέση του Ζουρνά ήρθε το κλαρίνο, και αυτή η μουσική να αγαπάω. Ό,τι έχει σχέση με τα ποντιακά την έχω αγαπήσει. Δεν είσαι φαν του σλόγγαν «No Matsuka, no party»? Δεν είμαι ρατσιστής, τους αγαπάω όλους. Μάλιστα. Ακούσουμε τραγούδι? Τι έχεις επιλέξει, Νίκο μου? Το Θείο τον Πόλιο έχω επιλέξει. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε το Θείο τον Πόλιο, έτσι να γουστάρουμε λίγο.
σε τσουνάσκου τα γελούξες από πίση μου. Όχι ανάθεμα σε νεκούτσι συντερί στα πάνης, ανάθεμα σε νεκούτσι συντερί στα πάνης. Ερούξες απαστόν και χέλβου και γρήκα στο γάλις, ερούξες απαστόν και χέλβου και γρήκα στο γάλις. Κοκκινό μιλον το πατσάξας προν άλλον νησκάλας, κοκκινό μιλον το πατσάξας προν άλλον νησκάλας. Εσκέρδιο σκυλονόμου ρούις θα γίτες στην εγκάλας, εσκέρδιο σκυλονόμου ρούις θα γίτες στην εγκάλας. Όχι βράδυ είναι βράδυ αν εσκέρδεν η σκοτή, βράδυ είναι βράδυ αν εσκέρδεν η σκοτή. Και να πέσας κι γίνεται κορτσοπαγορήσι, αλλά πέσας κι γίνεται κορτσοπαγορήσι. Şirizo manam şirizo, şirizo murdalizo, şirizo manam şirizo, şirizo murdalizo. Onde se le pote morfato pui tim zulizo, onde se le pote morfato pui tim zulizo. Λοιπόν, είστε συντονισμένοι στο Ράδιο Τραπεζούντα. Ακούτε την εκπομπή Στον Τόπων. Παρέα εδώ με τον φίλο και αδερφό τον Γιάννη τον Βαζίδη. Εκτός όμως και από ιδιοκτήτης, πώς το λέτε εκεί στο Αμερικά, the owner. Έχω καλή προφορά. Κόψε εισιτήριο και έλα, έτοιμος. Λοιπόν, είσαι και συνάδελφος, μουσικός. Πες μας λίγο για αυτό το κομμάτι, τη ζωή σου. Νίκο, όταν ήμουν μικρός, ο αδερφός μου έπαιζε ακορντεόν. Ένας ξάδερφός μου έπαιζε μπουζούκι. Ένας άλλος ξάδερφός μου, ταλαντούχος, έπαιζε... Α, είστε οικογένεια μουσικών. Είχα την τύχη να μεγαλώσω μέσα σε αυτό το περιβάλλον και βγήκε το μουσικό κομμάτι από μέσα μου. Μια μέρα είχα πάρει κάτι ξύλα, υπάρχουν κάτι κρεμάστρες που έχουν και ένα ξύλο από κάτω για να κρατάει το παντελόνι. Ναι. Έτσι. Εγώ έβγαζα αυτά τα ξύλα και χτυπούσα πάνω στο τιβάνι. Το έκανες μπακέτες, ναι. Το βλέπει ο αδερφός μου, καταλαβαίνει ότι είχα ρυθμό, πάει και με αγοράζει μία drums και αρχίζουμε την ορχήστρα μας. Εγώ, ο αδερφός μου, ο ξάδερφός μου με το μπουζούκι, ο άλλος ξάδερφός μου κλαρίνο, κιθάρα, αρμόνιο, όλα τα έπαιζε αυτός. Drums έπαιζε ο Νίκος Απαζήτης και ο φίλος μας ο Στίβο Πεσηρίδης, τον οποίο τον χάσανε εδώ και μια δεκαετία και παραπάνω, τον οποίο τον γνώρισα στο σύλλογο, πήγαινα να χορέψω στο σύλλογο, πήγαινα στο χορευτικό να χορέψω, δεν χόρεψα ποτέ, το παράπονο μου το μεγάλο, δεν με βάλανε ποτέ να χορέψω. Ναι, επειδή υπήρχε μεγάλο χορευτικό, στο οποίο χορεύαν τα αδέλφια μου, και υπήρχε και μικρό χορευτικό, οι πιτσιρικάδες, εγώ ήμουν κάπου μέσα στη μέση.
Και έτσι δεν με χρειαζόντουσαν, είχαν αρκετά άτομα και δεν έτυχε, δεν το κάνανε σκόπιμα. Ναι, εννοείται. Ναι. Και έτσι, γνωρίζοντας τον Στίβ, κολλήσαμε όλοι μαζί σαν μπάντα, ήμασταν η νέα γενιά. Εγώ ήμουν ο μικρότερος τότε, 15-16 ήμουνα όταν αρχίσαμε. Όλοι οι υπόλοιποι ήταν λίγο πιο μεγάλοι από μένα. Και έτσι αρχίσαμε να παίζουμε σε γάμους, σε χορούς, σε βαφτίσια. Εκεί που άκουγα τραγούδια άρχισα να τα καταγράφω όσο μπορούσα, γιατί εντάξει, εγώ μεγάλωσα με τη γιαγιά μου η οποία μιλούσε ποντιακά, αλλά οι γονείς μου στο σπίτι μιλούσαν ελληνικά, δεν μιλούσαν ποντιακά συνήθως. Και επειδή γεννηθήκαν στη Ρωσία και μεγάλωσαν στη Ρωσία, όταν θέλανε κάτι να πούνε, να μην ακούμε εμείς οι μικρότεροι, τα λέγανε και στα ρώσικα. Και έτσι ποντιακά δεν είχα πάρα πολλά ακούσματα σαν γλώσσα. Αρκετά άκουγα από τα τραγούδια και όλο ρωτούσα. Ήμουν πολύ ενοχλητικός στη μάνα μου κυρίως. Η μάνα μου ήταν η βάση μου εκεί που πήγαινα να μου πει τις διάφορες λέξεις. Έτσι σιγά σιγά μαθαίναμε τραγούδια και μαζί με τους συλλόγους που μας υποστήριζαν επειδή ήμασταν πιτσιρικάδες και παίζαμε, είχα την ευκαιρία να παίξω με σχεδόν όλους τους καλλιτέχνες τότε, αρχίζοντας με τον Χρύσανθο, με τον οποίο έτυχε να παίξω 3 φορές εδώ στην Αμερική, drums εννοείται. Επί την ευκαιρία να χαιρετήσω και τον αγαπητό φίλο και τον μεγάλο δάσκαλο τον Μιχάλη τον Καλιοντζίδη, ο οποίος τότε 83-84 είχε έρθει μια φορά στη Βοστόνη μαζί με τον Χρύσανθο και με σηκώσανε να παίξω. Εγώ έτρεμα εντωμεταξύ, έτρεμα, κυριολεκτικά έτρεμα, γιατί λέω θα μπορέσω να παίξω τώρα, τι θα πει ο άνθρωπος, δεν έχω παίξει ποτέ μαζί του, είναι τόσο μεγάλο όνομα. Και με λέει ο Μιχαλάκης προχθές, Μιχαλάκης έτσι τον λέμε. Μιχαλάκης, ναι. Με λέει, θυμάσαι Γιαννάκη, λέει, όταν ήρθαμε με τον Χρύσανθο και σηκώθηκες και έπαιξες και έβγαλες όλο το χορό. Και λέω πώς είναι, σαν εχθές. Σαν εχθές ήταν, Νίκο μου. Και έτσι εν ολίγης είχα την ευκαιρία να γνωρίσω πάρα πολλούς καλλιτέχνες, να συνεργαστώ μαζί τους. Εμπειρία ζωής. Δηλαδή ό,τι μεγαλύτερο δώρο θα μπορούσε να μου τύχει, επειδή αγαπούσα τόσο πολύ τη μουσική, αλλά και κυρίως τους πόντιους, τους καλλιτέχνες που τους άκουγα και μεγάλωσα με αυτούς, ήταν το μεγαλύτερο δώρο για μένα. Έτσι, και είναι ακόμα. Μια καλή ιστορία έχεις να μας πει, έτσι, κάνα πικάντικο, έτσι, κάνα κουτσομπολιό? Κουτσομπολιό, να σου πω για το Χρύσανθο. Ναι. 3 φορές έτυχε και έπαιξα μαζί του. Τις 2 φορές ήταν με τον Μιχάλη τον Καλιοντζίδη, 1 φορά ήταν μαζί με τον συγχωρεμένο τον Μίτσο, τον Μπουγιουμτζίδη. Τον είχε συνοδέψει 1 φορά στην Αμερική. Εγώ δεν ήμουνα, επειδή ήμουνα πιτσιρίκος, δεν με κλείσανε. Τι να με κλείσουν εμένα τώρα, ανύπαρκτος ήμουνα. Επειδή ξέρανε ότι παίζω drums, με φωνάζουν να ανεβώ να παίξω. Ανεβαίνω που λες. Στάνταρ του Χρύσανθο το πρόγραμμα Μακρύν Γκαϊντέν στην έναρξη. Μετά τα μαλλία με έσπηραν κατευθείαν σε τρομακτόν τικ. Εγώ αρχίζω και παίζω. Φοβισμένα τώρα και τις 3 φορές. Ναι. Σε διάρκεια ας πούμε 2-3 χρόνων έγιναν αυτά, ερχόταν κάθε χρόνο. Και τις 3 φορές που έπαιξα μαζί με τον Χρύσανθο, αφού λέει το πρώτο στιχάκι από τα μαλλία με έσπριναν, λέει στο μικρόφωνο «Γεια σου» και δεν με ξέρει τώρα. Γυρίζει στο λιράρι και τον λέει «Πώς λένε τον παιδάν?» Βλέπω τώρα ο Μιχαλάκης, ο Μίτσος, Γιαννάκης. «Γεια σου Γιαννάκη με τα ταούλια στα γούρι, πόντιος είσαι?» Λέω «Ναι θείο, πόντιος είμαι, ναι». Χαμόγελο, κύριος, ευγενέστατος, μετά κατεβάζει το μικρόφωνο και με λέει εκτός μικροφώνου, δεν τον ακούω έτσι, αλλά βλέπω διαβάζω τα χείλια του και με λέει «Εγώ όταν τραγουδάω, εσύ χαμηλά».
Έλεγα ναι θείο, ό,τι πεις θείο. Και τι μπορούσες να δεν πεις. έχουμε αλίποδο. Τι μπορούσες να πεις. Ήταν ωραίες στιγμές. Ωραίος ο κύριος Γιάννης. Πάμε να ακούσουμε τραγουδάκι και επαναρχόμαστε. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Πάμε να ακούμε μάλλον Μπάμπη Καστρινόπουλο, Γιάννη Μιχαηλίδη, όλα τα παιδιά εκεί. Παρέα με τον φίλο και αδερφό του Γιάννη. Μέσα από το ράδιο Τραπεζούντα. Θα είμαστε κάθε Τετάρτη κοντά σας, όσο μας το επιτρέπουν μάλλον υποχρεώσεις, Γιάννη, έτσι.
Εννοείται, πρώτα η δουλειά και μετά η διασκέδαση. Χαρά μας είναι να είμαστε εδώ, να κάνουμε όλοι μαζί παρέα, γιατί βλέπω ότι το έχουμε όλοι ανάγκη αυτό. Έτσι περισσότερο έτσι για την παρέα, για το κουσκούς και για τη μουσική βέβαια. Έτσι περνάμε 2 ώρες όμορφα. Σήμερα είναι λίγο διαφορετική η εκπομπή μας. Είναι σαν, πώς να το πω, βιογραφικό. Όχι, Όχι. θα ολοκληρώσουμε αυτό το... Αυτά δεν τελειώνουν, Νίκο μου. Γιατί, ιστορίες και τέτοια αυτά είναι ατελείωτες. Αλλά έρχεται η σειρά σου, έτσι. Έρχεται η σειρά μου. Έρχεται η σειρά σου. Για να δω πόσο καλός δημοσιογράφος είσαι. Κοίταξε, σαν εσένα δεν είμαι, αλλά θα κάνω ό,τι μπορέσω. Κάτι φτάσει. Κάθε 7. Να στείλω χαιρετίσματα στον ο Γιώργος ο Τρανίδης, ο χωριανός μου. Λοιπόν, έχω ένα χωριανό, τον Γιώργο το Τρανίδη, στη Γερμανία, τον οποίο δεν τον έχω γνωρίσει ποτέ. Το γνωρίζω από το επίθετο και αυτό το ίδιο για μένα. Έχουμε κοινό φίλο τον Παναγιώτη το Γεωργιάδη, το Λιράρη του Κόλια, ο γιος που είναι από την Αργυρόπολη της Δράμας. Και τα λέμε συχνά μέσω διαδικτύου. Κάποια μέρα αυτή είναι η μαγεία του διαδικτύου. Ότι γνωρίζεις και άτομα που δεν θα γνωρίζεις ποτέ, προφανώς. Ποτέ. Και είναι κάτι το όμορφο. Ή και βρίσκεις κάποιους ανθρώπους που... Έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς. Τι θα έλεγα. Από πότε έχεις να έρθεις στην Ελλάδα, Γιάννη μου? Στην Ελλάδα έχω να έρθω από το 18, Νίκο. Και μου λείπει πάρα πολύ η Ελλάδα και οι φίλοι. Και ελπίζω ότι κάποια στιγμή στο κοντινό μέλλον θα μπορέσω να βρεθώ στα πάτρια εδάφη. Come on! Κοίταξε, μην έρθεις εσύ στην Αμερική πριν έρθω εγώ στην... Δύσκολα. Είναι μεγάλο ταξίδι, αλήθεια είναι αυτή. Τίποτα δεν είναι δύσκολο, όλα είναι προσιτά. Όλα είναι... Να δώσει ο Θεός να τα πούμε από κοντά. Τώρα εδώ θα τα πούμε, εκεί θα τα πούμε. Πρώτα να δώσει ο Θεός και όπου θέλει ας είναι. Ας είναι και στη μέση. Έτσι ακριβώς. Έχουμε και άλλους δημοσιογράφους. Η Γογό ρωτάει, κάνει ερωτήσεις μάλλον. Λοιπόν, έχουμε κόσμο από παντού. Έχουμε κόσμο από την Ελλάδα, από την Γερμανία, από την Αμερική. Αυστραλία βλέπω εδώ. Ο φίλος μου ο Γιώτης ο Σεμεωνίδης είναι στην Αστόρια, στη μεγάλη πόλη του ελληνισμού στη Νέα Υόρκη και μας ακούει. Το στέλνουμε χαιρετίσματα. Πόσους Έλληνες έχει Αστόρια, Γιάννη, γνωρίζεις? Δεν γνωρίζω, Νίκο, δεν γνωρίζω, όχι. Δεν γνωρίζω, αλλά έχει... Είναι αρκετοί. Κοίταξε, σαν μεγαλούπολης που είναι, έτσι, έχει πάρα πολύ κόσμο γενικότερα. Και έτσι είναι λογικό να έχει και τους πιο πολλούς Έλληνες. Έχει πάρα πολλές ελληνικές εκκλησίες, ελληνικούς συλλόγους. Στην Αστόρια, ο κόσμος που ήρθε στη Νέα Υόρκη, ο περισσότερος πήγε στην Αστόρια, που ήταν λίγο πιο φτωχικό, ας μου επιτραπεί η λέξη. Δηλαδή δεν ήταν από τα πιο πλούσια μέρη της Νέας Υόρκης. Έτσι, ήταν για εργάτες, άνθρωποι που δουλεύουν με ροκάματο. Έτσι. Ναι. Εκεί πάρα πολλοί κόσμος δημιούργησε, φτιάξανε εταιρείες, κάνανε μεγάλες επιχειρήσεις και φύγανε από την Αστόρια πηγαίνοντας σε άλλα μέρη που είναι καλύτερα μέρη για τα παιδιά τους κυρίως, έτσι, καλύτερα σχολεία και όλα τα υπόλοιπα. Η μαγεία με την Αστόρια είναι ότι ο κόσμος που έφυγε από την Αστόρια επιστρέφει. Έρχεται δηλαδή τα Σαββατοκύριακα να πάνε στις ταβέρνες τους, στα ελληνικά τα μαγαζιά, δηλαδή μπορεί να φύγανε από εκεί, αλλά αγαπάνε τον τόπο και γυρίζουν. Τα παιδιά δηλαδή όλων αυτών, των πατεράδων μας, των παππούδων μας, τα Σαββατοκύριακα έρχονται και γλεντάνε στην Αστόρια. Καταλαβαίνεις τι γίνεται. Ναι.
Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε κάτι και να μας πεις κάτι γι' αυτό. Δεν θα σε αφήσω σε χρολό κλαρί σήμερα, να ξέρεις, έτσι. Καταρχήν τι ακούμε? Ακούμε ένα τραγούδι από μια ηχογράφηση που κάναμε για το σύλλογο του Μόντρεολ το 2009 νομίζω, στο οποίο συμμετέχω εγώ, στο τραγούδι και στον ταούλι, ο Χρήστος ο Τικταπανίδης, ο συνεργάτης μου εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Είπα για τα ξαδέλφια μου και για τον Στίβ, αλλά δεν είπα ούτε για τον Χρήστο ούτε για τον Σταύρο. Θα σας τα πω και αυτά έτσι στα γρήγορα, πριν περάσουμε στο δικό σου το μέρος, έτσι. Για τον Σταύρο και για τον Χρήστο βέβαια, αλλά για τον Σταύρο θα μας πεις λίγα παραπάνω. Θα πω ό,τι θέλετε. Επίσης, σε αυτή τη δισκογραφία που κάναμε είναι και ο αγαπητός ο φίλος, ο επιστήμονας, ο δικός μας ο Νίκος ο Μιχαηλίδης, που δέχτηκε να πει μερικά τραγούδια μαζί μας και έτσι αυτή η ηχογράφηση έμεινε στην ιστορία. Επίσης να πω ότι αυτό το δίσκο δεν τον έχουμε ανεβάσει στο διαδίκτυο. Όλο λέγαμε θα το κάνουμε. Τώρα βγήκε σε νέα διασκευή μαζί με τον κύριο που έχω απέναντί μου, τον Νίκο τον Μαυρίδη. Έκανε ένα καινούριο mastering στα κομμάτια και πιστεύω ότι μέχρι τα Χριστούγεννα θα τα ανεβάσουμε και αυτά, Νίκο, να τα ακούσει ο κόσμος. Νομίζω ότι ελπίζω να αρέσουν στον κόσμο. Ας τα ακούσουμε όμως. Στην Αμερική έγινε αυτή η ηχογράφηση? Σε στούντιο στην Αμερική, Νίκο. στην Αμερική, Νέα Υόρκη, ναι, στη Νέα Υόρκη. Τρίγωνα μόντες πασορμανιευτά στο σελέκομπος. Τα δέντρα κι ορότουνε σε πουένταλοτέσιομπος. Τα δέντρα κι ορότουνε σε πουένταλοτέσιομπος. Φωσιαπίανε, λέλεβο το μάτω, βάσου να μου φωσιαπίανε. Τα μαγουλοπάς που φίλοι τα σίλια τσιμπίανε. Τα μαγουλοπάς που φίλοι τα σίλια τσιμπίανε. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Είμαι στη διάθεσή σου, κύριε Γιάννη. Νίκο, ο κόσμος αρχίζει και διαμαρτύρεται. Μισό λεπτό, γιατί έχει μια ερώτηση ο Γιώργος ο Τρανίδης. Τη διαβάζεις ή να στη διαβάσω? Τη διαβάζω, ναι. Γιώργο μου, με μπερδεύεις με τον ξάδερφό μου μάλλον. Ο ξάδερφός μου συνήλικοι είμαστε. Αυτός ήταν στον Άγιο Λουκά. Ναι. Στον Άγιο Λουκά, ναι. Μάλλον με μπερδεύει με αυτόν.
Και αυτός όμορφος σαν εμένα είναι. Α, εντάξει, λίγο εντάξει, πιο όμορφος από μένα. Λοιπόν, ήρθε η σειρά μου. Ήρθε η σειρά σου, Γιάννη μου, ήρθε η σειρά σου. Εγώ δεν έχω και πολλά να πω. Αυτό εξαρτάται. Από ποιον? Από μένα. Α, οκ. Αγαπητέ φίλε Νίκο, καταρχήν να πω ότι χαίρομαι πάρα πολύ για αυτή τη συνεργασία μας, για αυτή την γνωριμία μας. Όταν ξαναάρχισα το ράδιο, γιατί για αρκετά χρόνια το είχα σταματήσει, όταν το άρχισα πριν από καμιά πενταετία, και το ράδιο και τη σελίδα στο Facebook, παρακολουθούσα όλους οι οποίοι κάνανε εκπομπές στο διαδίκτυο, στο Facebook, και να πω ότι ενώ ήρθα σε επαφή με πάρα πολλούς, γυρεύοντας κάποια συνεργασία, χωρίς να ξέρω ακριβώς τι συνεργασία θα είναι αυτή, απλά να δω αν υπάρχει ενδιαφέρον, να πω ότι εσύ και ο Λάζαρος από την αρχή δεχτήκατε την πρότασή μου και συνεργαζόμαστε με τον τρόπο μας εδώ και αρκετά χρόνια και είναι μεγάλη μου τιμή αυτό. Θέλω να το πω δημόσια, να σε ευχαριστήσω και σένα και τον Λάζαρο και την εκπομπή, γιατί ο καθένας μπορεί να προσφέρει μόνος του αρκετά, αλλά όταν δουλεύουμε όλοι μαζί πιστεύω ότι γίνονται θαύματα, και έτσι και πάλι ένα μεγάλο ευχαριστώ. Καλησπέρα στον Άκη τον Πατζούρι, το φιλαράκι τον Άκη. Γεια σου Άκη μου, γεια σου ανεψιέ. Θα κάνουμε και ένα live κάποια Τετάρτη, είναι και η ώρα έτσι ωραία. Γιατί τις Κυριακές, ας πούμε, που μπορούν τα περισσότερα παιδιά είναι πρωί, είναι 11 και είναι λίγο σφιγμένοι, γιατί έχουν ξενυχτήσει και το βράδυ. Την Τετάρτη είναι πιο ωραία, έτσι, 10 η ώρα για live, έτσι Γιάννη μου. Θα μας επιτρέψεις? Χαρά μου μεγάλη, αρκεί να μπορείτε εσείς από εκεί, να μην έχετε κανένα θέμα με τους γειτόνους. Ο πατέρας μου από πάνω μόνο, αν έχει θέμα. Πιο μακριά δεν ακουγόμαστε, έχουμε μόνο παπάδες προύν όμως, έχετε βαρύ χέρι, να προσέχεις. Αλήθεια είναι αυτό. Αλήθεια είναι αυτό. Λοιπόν, αγαπητέ φίλε Νίκο, αγαπητέ φίλε Γιάννη, θέλω να μας πεις και εσύ με τη σειρά σου από πότε ασχολείσαι με τα ποντιακά, γιατί είσαι και μουσικός αλλά είσαι και ραδιοφωνικός παραγωγός, έτσι, για πάρα πολλά χρόνια. Θέλω να πάμε στα παιδικά σου χρόνια, πότε και εσύ άρχισες να ασχολείσαι με όλα αυτά που λέγονται ποντιακά, τι ήταν το κίνητρο που σου έφερε κοντά σε αυτά. Ας αρχίσουμε από τα παιδικά τα χρόνια. Λοιπόν, το κίνητρο ήταν ένα όργανο, ένα πιάνο που είχε πάρει ο πατέρας μου για τον αδερφό μου. Αλλά ο αδερφός μου δεν ήταν και πολύ ζεστός στο θέμα. Οπότε ξεκίνησα εγώ σε ηλικία 11, 10, εκεί κοντά. Οπότε μετά από 4 χρόνια μαθημάτων, στα 14 μου ξεκίνησα να παίζω επαγγελματικά. Στα 15 μου έπαιξα με το Αχρίσανθο για πρώτη φορά. Και από τότε με πάρα πολλούς καλλιτέχνες στο νομό μας βέβαια. Και αργότερα εκτός νομού. Οπότε έχω κοντά στα 25 χρόνια και αρκετές φορές και δουλειά, και δόξα τω Θεώ είμαι πολύ ευχαριστημένος από αυτό. Τώρα με το ραδιόφωνο το ξεκινήσαμε μαζί με τον Λάζαρο πριν από 19 χρόνια ακριβώς, σε ένα τοπικό ραδιόφωνο της πόλης μας. Παράλληλα με το ραδιόφωνο κάναμε και τηλεόραση. Μία εκπομπή η οποία λεγόταν Ποντίον Απάνθισμα, και για την πάρε χαρτί εγώ, και για την εποχή μας ήταν πραγματικά φοβερή η εκπομπή. Κάποια στιγμή, άμα δώσει ο Θεός και έχουμε χρόνο και προλάβουμε, θα ανεβάσουμε όλα αυτά τα που να δεις εγώ με τον Λάζαρο πριν από 18 χρόνια να μαγειρεύει. Θα πάθει σοκ.
Λοιπόν, υπάρχει φοβερές αρχείο εκπομπές. δηλαδή, Υπάρχει όλα. αρχαιακό υλικό. Πηγαίναμε σε κάθε χωριό στην Δυτική Μακεδονία που είχε πόντιους και μαθαίναμε την ιστορία του χωριού. Μας μαγειρεύανε, μας τραγουδούσανε, μας έλεγαν την ιστορία του χωριού, πότε πήγαν οι πρόσφυγες οι πόντιοι εκεί στο χωριό, πότε εγκαταστάθηκαν, τα προβλήματά τους. Ήταν μια εκπομπή σε στυλ πώς είναι η Κυριακή στο χωριό στην E3. Έτσι ήταν η δική μας εκπομπή τότε, αλλά ασχολούνταν μόνο με τα ποντιακά χωριά. Την οποία εκπομπή κρατήσαμε 4-5 χρόνια. Μετά κάναμε οικογένειες, ήταν πιο δύσκολα το ωράριό μας ήταν πιο δύσκολο, οπότε σταματήσαμε αυτό το κομμάτι. Αλλά το ραδιόφωνο το συνεχίζουμε και θα το συνεχίσουμε όσο αντέχουμε και όσο μας αγαπάει ο κόσμος. Κάποια στιγμή θα μας βαρεθεί, είναι σίγουρο αυτό. Περισσότερο το Λάζο, όχι εμένα. Και να το Σάκης, θέλει ημερομηνία για να κάνει live. Σε καλέσουμε ρε φιλαράκι, μη στεναχωριέσαι. Και έτσι που λες Γιάννη μου, είμαστε εδώ και 19 χρόνια περίπου στον αέρα και θα συνεχίσουμε να είμαστε. Και ελπίζω να είμαστε και μαζί για αρκετά χρόνια μαζί, για να προάγουμε το ποντιακό τραγούδι, το ποντιακό ελληνισμό. Είναι μεγάλη καψούρα όντως τα ποντιακά, αγωγό μου. Και η μουσική γενικότερα είναι μεγάλη καψούρα, γιατί εγώ όποτε είχα προβλήματα, όποτε ήμουν στεναχωρημένος, με το που άκουγα μουσική δεν χρειαζόταν να είναι ούτε ανεβαστική ούτε λυπητερή. Ό,τι και να άκουγα ανέβαινα. Πραγματικά στο λέω αυτό. Και αυτή είναι η ιστορία της ζωής μου με λίγα λόγια. Πολύ, πολύ περιληπτικά μας τα είπες. Τι άλλο θες να σου πω? Εγώ να σε ρωτήσω, στο ραδιόφωνο καταλαβαίνω ότι, ας το θέσω αλλιώς, μία εκπομπή για να βγαίνει στην τηλεόραση για 4-5 χρόνια θέλει και κάποια χρήματα. Και χρήματα και δουλειά και προσωπικός χρόνος 0. Σκέψου ότι εγώ δούλευα το πρωί και επειδή είχα όλο το τεχνικό κομμάτι της εκπομπής, μπορεί να έκανα μοντάζ μέχρι τις 5 η ώρα το πρωί. Και επειδή και τα μηχανήματά μας, να σου πω, δεν ήταν και τόσο προηγμένης τεχνολογίας, μπορεί να έκανα 5 ώρες εκπομπή, να κολούσε, να έσβηνε και να ξεκινούσε από την αρχή. Και η εκπομπή, όταν ξεκινάς και έχεις ένα τέτοιο project, αν παίζει Τρίτη 10 η ώρα, πρέπει να βγει Τρίτη 10 η ώρα. Δεν μπορείς να πεις αυτή την Τρίτη δεν κάνω εκπομπή. Δεν είναι όπως τώρα το ραδιόφωνο, ας πούμε, που λέμε ότι έχω δουλειά. Η τηλεόραση είναι τηλεόραση. Ναι. Και με την ανοχή και της γυναίκας μου βέβαια, περάσαμε πολλά μερόνυχτα στους υπολογιστές και πολλά δρομολόγια, πολλά χιλιόμετρα. Αλλά ήταν ωραίες εποχές, Γιάννη μου, πολύ ωραίες εποχές. Και επειδή αυτό που κάναμε ήταν πάρα πολύ ωραίο, η ανταμοιβή ξέρεις ποια ήτανε? Χρηματικά δεν το συζητάμε, ήμασταν μέσα με το κεφάλι. Η ανταμοιβή ήταν ότι βγαίνουμε στο δρόμο και μας χαιρετούσαν οι 9 στους 10, μας ήξεραν. Πόντιοι και μη. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ μεγάλη ανταμοιβή. Και οι αγκαλιές και οι αγάπες και τα φιλιά και όλα αυτά. Και αυτή είναι η ανταμοιβή στην ουσία. Πώς λένε οι καλλιτέχνες στο χειροκρότημα, ας πούμε. Για μας ήταν αυτό. Ναι. Πραγματικά ήταν αυτό. Και βέβαια η παρακαταθήκη που θα αφήσουμε, γιατί όταν ανεβούν αυτά, είναι κάποιοι άνθρωποι που θα δουν τους δικούς τους οι οποίοι έχουν φύγει από την ζωή. Και έτσι. Ξέρεις πόσο ωραίο είναι αυτό, έτσι, να υπάρχει ένα τόσο ωραίο αρχαιακό υλικό. Την παραγωγή την αναλάβατε εσείς, Νίκο? Δηλαδή είχατε... Εγώ εξ ολοκλήρου, Γιάννη μου. Ορίστε. Εγώ εξ ολοκλήρου. Κάμερες, υπολογιστές, ναι, ήταν όλα δική μου επένδυση. Επένδυση δεν τη λες, αλλά ναι. Ήταν όντως επένδυση, από πολλές πλευρές ήταν ναι. επένδυση. Δεν ήταν οικονομική επένδυση. Κοίταξε, αυτό που έκανες πιστεύω ότι το έκανες, είμαι σίγουρος το έκανες επειδή το αγαπούσες. Δεν το συζητάμε αυτό. Και τόσο που το κρατήσατε, μιλάμε για μεγάλο κόπο. Μπράβο σας, μπράβο, και περιμένουμε να δούμε τις εκπομπές.
Θα γίνει κάποια στιγμή αυτό, απλά επειδή είναι πολλές ώρες, θέλει και πολλές ώρες για να ξέρεις τώρα πώς είναι αυτά, οπότε θέλει χρόνο, η αλήθεια είναι ότι θέλει χρόνο. Δεν ξέρω αν κουράσαμε τους φίλους που μας ακούνε τώρα με τα εσώψυχά μας. Εδώ τι ακούμε? Αυτή η ηχογράφηση πότε έγινε? Δεν ακούω. Δεν ακούσε. Για να δώσω λίγο φωνή να ακούσεις. Το Κυρκενίδης. Παντελής. Πότε έγινε αυτή η ηχογράφηση? Με τον Παντελή γράψαμε το 2016 στην Θεσσαλονίκη ένα πολύ μεγάλο πρόγραμμα, το οποίο περιέχει το Τουλούμ, αυτό που έβαλες τώρα και παίζει, αλλά και άλλα ποτπουρί που είμαστε έτοιμοι τώρα, θα ανεβούν εντός ημερών. Με τον Παντελή τον Κυρκενίδη στη λύρα και στη φλογέρα. Σε πολλά σημεία έπαιξε και 2 φορές λύρα, έπαιξε 2 και 3 φορές μερικές φορές για να το εμπλουτίνει. Ο Ηρακλής ο Ιδαμίδης στον ταούλι, ο Γιώργος ο Καραγιωάννου ο μαέστρος στα πλήκτρα, στο στούντιο του φίλου μας του Γιώργου του Μπακάλη που είναι εκεί έξω από την Θεσσαλονίκη. Εξαιρετική δουλειά μας έκανε. Και στο τέλος το mastering το ανέλαβε ο φίλος μου ο Δαμιανός ο Ακριτίδης, εξαιρετικός καλλιτέχνης και αυτός. Λίγη δουλειά από τον Κώστα τον Καρακασίδη με το εξώφυλλο, όλοι δηλαδή παίξαν ένα ρόλο. Κάτι, ναι. Βάλαν το χεράκι τους, ναι, αλλά τώρα μιλάμε για 6 χρόνια υπόθεση. Έχουν περάσει πάρα πολλά χρόνια και πρέπει να τα ανεβάσουμε, γιατί θα ξεχαστούνε. Είσαι και μακριά από να αρέσουν στον κόσμο. Μακάρι να αρέσουν, θα δούμε. Εσύ Νίκο, εκτός από τα πλήκτρα, τραγουδάς κιόλας, τραγουδάς εξαιρετικά. Προσπαθώ. Ναι, αυτό το λέω εγώ σαν ακροατής που σε ακούω και πιστεύω το λέει και πάρα πολλοί κόσμος. Από μικρός ασχολήθηκες με το τραγούδι όταν άρχισες και έπαιζες και πιάνο? Η αλήθεια είναι, Γιάννη μου, ότι επειδή δεν γνωρίζω ποντιακά, εγώ καθόλου όμως, όταν λέμε καθόλου. Δηλαδή αν εσύ μιλούσαν πολύ λίγο στο σπίτι, στο δικό μου το σπίτι δεν μιλούσαν καθόλου ποντιακά. Γιατί εγώ μεγάλωσα στην πόλη, δεν μεγάλωσα στο χωριό και μέχρι και τα 15 δεν ήξερα καν τι σημαίνει ποντιακή μουσική, μέχρι να ξεκινήσω δηλαδή να παίζω μουσική. Οπότε σιγά σιγά με την μουσική, με όλα αυτά από τα τραγούδια, αλλά το πρόβλημα με τα τραγούδια είναι ότι πολλές φορές ακούς λάθος τις λέξεις, επειδή τις λένε και γρήγορα και επειδή δεν ξέρεις και τι σημαίνουν και δεν υπάρχει και κάποιος να σε βοηθήσει, τις λες και εσύ λάθος. Ή ένα θέμα ήταν με την προφορά, οπότε εγώ όταν άρχισα να τραγουδάω, τραγουδούσα μόνο λαϊκά. Λοιπόν, αργότερα με τους φίλους μου εδώ, όλους τους φίλους τους λιράριδες, πρωτευουσιάνος εγώ, πρωτευουσιάνος. Με όλους τους φίλους λιράριδες, σιγά σιγά που με μοίησαν στην ποντιακή μουσική, άρχισα δηλαδή και εγώ να τραγουδάω, όσο τραγουδάω. Και έχουμε φτάσει σε κάποιο επίπεδο τώρα. Δεν θα πω χαμηλό, ψηλό. Νομίζω ότι ακουγόμαστε όμως, έχουμε κάνει ένα καλό σχήμα για τον ομό μας και δόξα τω Θεώ περνάμε καλά. Τι σχήμα έχετε συνήθως, Νίκο, όταν παίζετε? Εμείς έχουμε τα πάντα. Ό,τι έχει σχέση με παραδοσιακή μουσική, όχι μόνο δηλαδή ποντιακή, όλη την παραδοσιακή μουσική και λαϊκά βέβαια. Με τον φιλαράκι μου εδώ τον Τριαντάφυλλο, ο οποίος παίζει και μπουζούκι και σάζι. Και ειδικά το χειμώνα παίζουμε μόνο λαϊκά, Γιάννη μου, εδώ στα μαγαζιά της περιοχής μας. Ναι. Και περνάμε εμείς καλά, περνάει και ο κόσμος καλά. Ήταν και αυτή η διακοπή με τον κορονοϊό που όλος ο κόσμος είναι σκασμένος
Έχει εδώ και 2-3 χρόνια. Οπότε ξεσπάμε τώρα. Δεν ξέρω πώς ήταν εκεί, πώς το περάσατε, αν συνεχίζετε στην Αμερική αυτό. Κοίταξε, λίγο πολύ παγκοσμίως είναι το ίδιο, ναι. Πιστεύω, Νίκο. Και εμείς εδώ για 2 χρόνια σταματήσανε τα πάντα, εκδηλώσεις. Εδώ πολλές φορές στους γάμους, ας πούμε, που πηγαίναμε υπήρχαν θέματα, αρρώστενε κόσμος. Εκεί που θα είχαν καλέσει, ας πούμε, π.χ. 200-300 άτομα, δεν καλούσαν ούτε τον κόσμο για να έρθει στη δεξίωση μετά από το γάμο. Δηλαδή ήταν δύσκολες μέρες. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι πέρασε αυτό και πάμε πίσω στην πραγματικότητα, θα έλεγα, όπως ήταν τα πράγματα πριν. Αλλά ακόμα ακούς, δηλαδή κάτι φιλαράκια που για αύριο, όπως σου είπα, θα είναι αυτή η γιορτή εδώ στην Αμερική και θα βρεθούν για να φάνε. Ένα φιλαράκι μου σήμερα μου είπε ότι περιμέναμε 25 άτομα, αλλά οι 5 δεν θα έρθουν, λέει, αρρώστησαν με COVID. Άρα ακόμα κυκλοφορεί αυτό και είναι ακόμα θέμα. Τώρα θα το ξεπεράσουμε εντελώς, θα είναι κάτι που θα μείνει στην καθημερινότητά μας, αυτό θα δείξει. Πάντως και εδώ, όπως και σε εσάς, το καλοκαίρι που πέρασε είδα πάρα πολλές εκδηλώσεις. Πολλές εκδηλώσεις, πολύ κόσμο, ήταν πάρα πολύ ενθαρρυντικό και όμορφο να δεις τον κόσμο να βγαίνει και να ξεσπάει, το είχε ανάγκη. Και όπως είπες, στην διασκέδαση υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι και για να μπορείς έτσι λίγο να ξεφύγεις, έστω ακόμα και ακούγοντας μια εκπομπή σαν τη δική μας ή τις πολλές άλλες, να ακούσεις λίγη μουσική, λίγη συζήτηση, να ξεφύγεις λίγο από την καθημερινότητα. Το χρειαζόμαστε όλοι, πιστεύω. Αλήθεια είναι αυτό. Ειδικά όταν κάναμε εκπομπές μέσα στον κορονοϊό, όταν λέμε γινότανε χαμός, δηλαδή το καταλάβαινες ότι ο κόσμος είναι σκασμένος πραγματικά. Ναι, θυμάμαι. Περαστικά να ευχηθώ στο φιλαράκι μου τον Λάζαρο τον Ψωμιάδη και τον συνεργάτη της εκπομπής Γιάννη μου, ο οποίος μας πούλησε χθες, αλλά είναι δικαιολογημένος. Τι έπαθε ο Λάζαρος? Ήταν λίγο μπουκωμένος, είχε τα λαιμά του, δεν μπορούσε να τραγουδήσει χθες. Δεν μπόρεσε να έρθει και στην εκπομπή, δεν μπόρεσε να έρθει και το βράδυ εκεί που περίσπεσε και το φαΐ, όχι τίποτα άλλο. Γεια σου ρε Χολόπουλε Άρχοντα. Πάντα με τον καλό το λόγο είσαι. Εγώ απλά είπα ότι περίσσεψε το φαγητό, δεν είπα ότι θα το τρώγει ο Λάζος. Την καλησπέρα μου και εγώ με τη σειρά μου στον Παναγιώτη το Χολόπουλο. Πολλά φιλιά Παναγιώτη μου. Ο φίλος μου ο Γιάννης ο Γεωργιάδης, ο λεγόμενος Πάχαρης, που είναι στο Σαν Φρανσίσκο της Αμερικής, την Καλιφόρνια, Σαν Φρανσίσκο, ρωτάει από ποιο μέρος είναι ο κύριος Μαυρίδης. Από την Καστοριά, βεβαίως. Από την Καστοριά είμαστε, Γιάννη μου. Τα φιλιά μου στο Γιάννη. Να στείλω όμως χαιρετίσματα στην Αυστραλία, στη Δέσποινα την Τσιπίδου που μας ακούει. Πολλά φιλιά Δέσποινα, ευχαριστώ που μας ακούς. Επίσης, Νίκο, θα σου πω για ένα παιδί εδώ, το Harry.
αν έχεις δει κάπου, Harry Highway, κάπως είναι το όνομά του. Αυτός μας ακούει από την Αυστραλία. Αυτό το παιδί πριν από 20 χρόνια, πριν Facebook και βίντεο κλήσεις και όλα αυτά, είχαμε μια επικοινωνία. Μου έστελνε από Αυστραλία τοπικούς καλλιτέχνες, δισκογραφία από τοπικούς καλλιτέχνες, και μάλιστα τότε όταν είχα αρχίσει τη σελίδα και έγραφα βιογραφικά για όλους τους καλλιτέχνες, με όσους ας πούμε γνώριζα από κοντά και μπορούσα να καταγράψω ένα βιογραφικό τους, να το ανεβάσω στη σελίδα, αυτός είχε στη γειτονιά του τον Βλαδίμηρο τον Χαραλαμπίδη, ο οποίος ήταν στην Αυστραλία για πολλά χρόνια, και τον είχα πει, σε παρακαλώ Harry, πες στον κύριο Χαραλαμπίδη ότι θέλω να το μιλήσω, να μου πει για τη ζωή του, για να καταγράψω κάποια στοιχεία, να το ανεβάσω, να υπάρχει. Και στην αρχή χάρηκε ο άνθρωπος και είπε ευχαρίστως, ναι. Και μόλις πήγε το παιδί πάλι και τον είπε ας πούμε να βρεθεί, άλλαξε γλόμπι και έτσι δεν έγινε ποτέ. Αλλά τώρα μιλάμε δεκαετία 90, Νίκο, δηλαδή πάνω από 20 χρόνια που έχω να μιλήσω με αυτό το παιδί, και τώρα βρέθηκε μέσω της εκπομπής και στέλνει χαιρετίσματα, τα φιλιά μου και την αγάπη μου. Λοιπόν, η Μαρία Καλπατσινίδου λέει ότι είσαι ζωντανή ποντιακή εγκυκλοπαίδεια, Γιάννου μου. Δεν ξέρω τι είμαι. Αγαπάω αυτό που κάνω και με τη Μαρία έχουμε μιλήσει πάρα πολλές φορές. Τα χαιρετίσματά μου Μαρία, και στον παππού, τον γνωστό τον Γιάννη τον Καλπατσινίδη, ο οποίος άφησε εποχή στα ποντιακά με τις ηχογραφήσεις που έκανε, κυρίως που ακούγαμε με το Σουμούλ. Ο πρώτος δίσκος αυτός που σου είπα, Νίκο μου, που αγόρασα, του Γιώργου του Αμαραντίδη, είχε και τον Γιάννη τον Καλπατσινίδη σε 3-4 τραγούδια. Αυτά δεν θα τα ξεχάσω ποτέ. Ο καθένας έχει, ξέρεις, αυτά που θυμάται από μικρός και μένουν πάντα μαζί του. Η γιαγιά μου, όταν ήταν σπίτι που έβαζα τους δίσκους, γιατί τότε αγοράζαμε δίσκους, ξέρεις, τα ακούγαμε 200, 500, 1000 φορές. Έλειωνε ο δίσκος. Λιώνανε οι δίσκοι. Και στο δίσκο του Αμαραντίδη, ματσουκάτες ο άνθρωπος, έλεγε τραγούδια της Ματσούκας και χορευτικά και επιτραπέζια, και είχε και μερικά που, όπως ας πούμε μια τριγώνα που έπαιζε ο θείος ο Γιάννης ο Καλπατσινίδης και τραγουδούσε ο Αμαραντίδης. Ο Σουμούλτς σε αυτό το τραγούδι φώναζε μπρρρ, χα, γεια σου Γιάννη, έλεγε όλα αυτά τα τρελά του. Και η γιαγιά μου σχορεμένη, όταν τα άκουγε αυτά με το τουλούμ κυρίως, μου έλεγε αυτά είναι ποντιακά, λέει. Έτσι, λέει, τραγουδούσανε, λέει. Οι παλιοί, λέει, έτσι, λέει, ζωντανά, λέει, όχι αυτά, λέει, τα άλλα. Δεν της άρεσαν τα επιτραπέζια. Ενώ όλα ήταν τραγούδια της Ματσούκας, λίγο πολύ, από την ίδια περιοχή ήταν, αλλά αυτή, σαν γυναίκα, ας πούμε, την άρεσαν πιο πολύ τα χορευτικά. Τα χαρούμενα. Και πάντα, όποτε σκέφτομαι, ας πούμε, αναφέρω το όνομα του θείου του Γιάννη του Καλπατσινίδη, θυμάμαι τη γιαγιά μου που τον άκουγε και χόρευε μαζί του το χορό της, την τριγώνα. Τι να πεις. Λοιπόν, πάμε τώρα να σου αφιερώσω ένα τραγούδι εκεί από την περιοχή της Ματσούκας. Και κάζανεψαν αθέματα λυράς, αναθέματα λυράς. Παράδες και κάζανεψαν αθέματα λυράς, αναθέματα λυράς. Εγώ να με ρώθει μέσα το στύπον τη ματζιράς, το στύπον τη ματζιράς. Εγώ να με ρώθει μέσα το στύπον τη ματζιράς, το στύπον τη ματζιράς. Κόντιλες στο φιστάνι σε ένα σερεάν κι άλλο, ένα σερεάν κι άλλο.
κοντινές στο φιστάνι, σε ένα σερέ αγγέλο, ένα σερέ αγγέλο. Τα παλικάρια τη χωρίνε και σε ένα σαλόν, και σε ένα σαλόν. Τα παλικάρια τη χωρίνε και σε ένα σαλόν, και σε ένα σαλόν. Τα περισσότερα τραγούδια της Ματσούκας είναι εύθυμα όμως, έτσι. Έτσι χοροπηδικτά. Τι λες? Το σκέφτεσαι? Δεν ξέρω αν μπορώ να συμφωνήσω. Δεν ξέρω. Το ύψιλο τότε μας θα ρούσε χαμέλα. Περαστικά στο φιλαράκι τον Ρένον Ταχματζίδη να ευχηθώ. Και στην κυρία Σιμέλα Παπαδοπούλου. Έγινε λατάρνη μας ήλωμες εμείς ένα μερέαν και εμείς ένα μερέαν. Λατάρνη μας ήλωμες εμείς ένα μερέαν και εμείς ένα μερέαν. Σ' έναν τσατάλ καβούλα παχτίζομεναν φωλέαν και χτίζομεναν φωλέαν. Σ' έναν τσατάλ καβούλα παχτίζομεναν φωλέαν και χτίζομεναν φωλέαν. Χρύσανθος. Λοιπόν, την πρώτη φορά που έπαιξα με τον Χρύσανθο είχε έρθει με το λεωφορείο στην Καστοριά και στείλαν κάποιον να πάει να τον φέρει, ο οποίος όμως δεν ήξερε ακριβώς πώς είναι ο Χρύσανθος, δεν είχε εικόνα δηλαδή πώς ήταν ακριβώς, και γυρίζει ο άνθρωπος πίσω, Χρύσανθο δεν φέρνει στο κέντρο. Λοιπόν, δεν ήρθε, λέει. Άρα, πώς δεν ήρθε, λέει. Ο άνθρωπος μας πήρε τηλέφωνο ότι έξω από το λεωφορείο ήταν, μας πήρε από το σταθμό ότι μπαίνει μέσα, να πάμε να τον παραλάβουμε. Εγώ, λέει, Χρύσανθο δεν είδα. Οπότε μετά από μισή ώρα έρχεται ο Χρύσανθος στο μαγαζί, μπαίνει μέσα. Τον φωνάζουν τον κύριο που έστειλαν να παραλάβει τον Χρύσανθο, το λέει, έλα εδώ. Αυτός είναι ο Χρύσανθος. Αυτός είναι ο Χρύσανθος, λέει. Ναι. Το μεταξύ ο Χρύσανθος φορούσε ένα παλτό γούνινο, έτσι, και μια τραγιάσκα γούνινη στο κεφάλι. Εγώ όταν τον είδα, λέει, ποια κολόγρια είναι αυτή. Δεν πήγε το μυαλό ότι είναι ο Χρύσανθος, λέει αυτός. Και έτσι καθυστέρησε ο Χρύσανθος να έρθει στο κέντρο. Ο θείος με τον Δημήτρη τον Πιπερίδη ήταν σε εκείνη την εμφάνισή του, και ο Δημήτρης τότε σπούδαζε δικηγόρος. Ήταν Για φοιτητής. ποια χρονολογία λες, Νίκο? Ήταν φοιτητής. Τώρα εγώ 15 να ήμουνα. Το 95-94 εκεί. Υπάρχουν κάποιες κασέτες που κυκλοφόρησαν από τη δεκαετία του 80-85-86, νομίζω εκεί μέσα, που ήταν ο Χρύσανθος μαζί με τον Γογοπούλ, τον Κωστάκη τον Πετρίδη, από την Καστοριά. Ναι. Εσύ δεν ήσουν αγεννημένος τότε, έτσι? Ήμουνα. Ήμουνα μικρός όμως. Θα μας πεις και για το Σταύρο λίγο, έτσι? Να σας πω για τον Σταύρο. Ο Σταύρος ο Πετρίδης είναι εδώ στην Αμερική από το 1990. Ο γιος του Γόγου του Πετρίδη.
ο γιος του Πατριάρχη της Λύρας, ο Γόγος, ο Πετρίτης, ο οποίος είχε 3 αγόρια. Ο Σταύρος είναι ο μεγαλύτερος από τα παιδιά και ο Σταύρος ήταν μπουζουξής, ήταν χρόνια στην Αθήνα και έπαιζε μπουζούκι σε μεγάλα μαγαζιά στην Αθήνα μαζί με μεγάλα ονόματα, με τον Μανώλη τον Αγγελόπουλο, με τον Λευτέρη τον Πανταζή στο ξεκίνημά του, με άλλους λαϊκούς τραγουδιστές, πάρα πολλούς, και κάποια στιγμή ασχολήθηκε με τη λύρα και άρχισε να παίζει λύρα, γνωρίζοντας βέβαια το μπουζούκι. Έπαιζε λύρα, αλλά δεν είχε ασχοληθεί ποτέ, γιατί είχε κύριο όργανο, ας πούμε, το μπουζούκι. Και όταν ήρθε ο Σταύρος στην Αμερική ήταν τότε που έκανε αυτούς τους γνωστούς δίσκους με τον Στάθη τον Νικολαίδη, οι οποίοι είχαν όλη αυτή την δεξιοτεχνία, την τρελή που σφραγίζει τον Σταύρο σαν μουσικό. Τότε είχε έρθει στην Αμερική ο Σταύρος, ήρθε για ένα γάμο και τον άρεσε και έμεινε από τότε. Μετά από μερικά χρόνια, ενώ από εκείνο το γάμο συνεργάστηκα μαζί με τον Σταύρο, όλη η ορχήστρα είχε συνεργαστεί μαζί του, από τότε άρχισε η φιλία μας και η συνεργασία μας και επικρατεί μέχρι σήμερα. Και έτσι τεράστια πηγή έμπνευσης, μεγάλο ταλέντο, αδικημένο, θα το πω δημόσια, αδικημένο από την άποψη που έπρεπε να τον γνωρίζουν και οι πέτρες. Έπρεπε να όλη αυτή η οικογένεια, όλα αυτά τα παιδιά είναι αδικημένα, γιατί είναι από τους μεγαλύτερους μουσικούς που έβγαλε η Ελλάδα, ο ποντιακός χώρος, και μετά από τον Πατριάρχη το Γόγο, για τον οποίο δεν μπορούμε να πούμε τίποτα για αυτόν. Σχολή. Μετά από τον Πατριάρχη, ενώ και οι 3 ήταν εξαιρετικοί λυράριδες, το Σάββατο χάσαμε πρόσφατα, τον Πετρίδη, τον αδερφό του Σταύρου, ο Κωστάκης ήταν ο μοναδικός στον είδος του. Δεν έχει βγει λυράρι σαν αυτόνα και δεν πιστεύω για να βγει. Με όλα αυτά τα μεγάλα ταλέντα που υπάρχουν, ο Κωστάκης ήταν μια σχολή από μόνος του. Έτσι και ο Σταύρος, μεγάλο ταλέντο, κάναμε και μια συνεργασία μαζί, κάποια τραγούδια, συνεχίζει όμως και γράφει, παίζει, είναι ένας άνθρωπος σαν μικρό μωρό. Μιλάς μαζί του και νομίζεις ότι μιλάς με ένα αγνό παιδί του δημοτικού, όπως ξέρουμε εμείς τα παιδιά του δημοτικού, όχι να προσβάλλω τα σημερινά, προς Θεού. Καταλαβαίνεις, δηλαδή τον παλιό καλό καιρό που τα μωρά ήταν αγνά και δεν είχαν όλες αυτές τις επιρροές που έχουν σήμερα. Αυτά για το Σταύρο. Ασχολείται καθόλου με την λύρα τώρα, όχι? Ασχολείται, Νίκο. Ναι, ασχολείται. Παίζει, ναι. Δεν παίζει έξω. Έξω παίζει μόνο μπουζούκι όταν φωνάζουν για κάποια εκδήλωση, αλλά σπίτι παίζει. Κάθε μέρα παίζει. Και βγάζει τραγούδια και έχει πάρα πολλά τραγούδια που έχει βγάλει. Θα τα κυκλοφορήσει κάποια στιγμή όταν νομίζει αυτός. Σταύρος είναι αυτός, όποιος τον γνωρίζει καταλαβαίνει πολύ καλά. Θα το βγάλεις τώρα, έτσι? Λοιπόν, Γιάννη, εδώ είναι αυτά τα τραγούδια κι αν είναι σχολή, έτσι.
Με μακρύ σκοτώνει. Ο θείος ο Στάθης με τον Κωστάκη. Ένα λεπτό περίμενε. Εντάξει, μιλάμε για απίστευτα κομμάτια, έτσι Γιάννη μου, απίστευτα πραγματικά. Τι τυχεροί ήταν οι πιο παλιοί, ήταν... Λοιπόν, Γιωργούλης Λαφαζανίδης για τη συνέχεια. Θυμάμαι Ποντιακό Πανηγύρι, Πεντάβρυσο 1995-94, Γιωργούλης Λαφαζανίδης μαζί με Μιχάλη Γαλιοτζίδη. Και υπάρχουν και βίντεο από αυτές τις εποχές. Να, αυτά θέλω να ανεβάσω, Γιάννη μου. Στις εκπομπές μας όλο τέτοια βίντεο παίζαμε. Πρέπει να βρεις το χρόνο να ασχοληθείς με αυτά, να τα καταγράψεις, να τα ανεβάσεις, γιατί τώρα εγώ μιλάω για σένα και εγώ έχω αρχείο από βίντεο. Τα φιλιά μου στον Παναγιώτη τον Σιδερόπουλο από την Αλεξανδρόπουλη που μας ακούει. Πολλά φιλιά. Και στον αδερφό μου τον Λεωνίδα του Μαυρίδη και στην Αθήνα που εργάζεται. Τα χαιρετίσματά μου. Δεν ξέρω αν σας κουράσαμε με όλα αυτά που λέμε, αλλά είπαμε σήμερα θα είναι λίγο πιο ιδιαίτερη η εκπομπή μας. Νίκο, ξέρεις τι μ' αρέσει? Μ' αρέσει ότι οι κυρίες που βλέπουν ότι εμείς εδώ μιλάμε, λέμε τα δικά μας και δεν ασχολούμαστε πολύ μαζί τους, κάθονται και γράφουν ένα κατεβατό εδώ στο chat. Ευχαριστούμε για την υπομονή σας. Και επιμονή, και επιμονή. Και επιμονή, σωστό. Να σε καλά, Ρένο μου. Και πάλι παραστικά, εύχομαι να το περάσεις ανώδυνα.
Και ο Γεωργούλης ο Λαφαζανίδης ήταν ένας πολύ ιδιαίτερος άνθρωπος, ο οποίος δεν γνώριζε καθόλου από μουσική. Υπήρχαν πάρα πολλές φορές που ήταν εκτός ρυθμού, εκτός ροής και γύριζε στον Μιχαλάκη που λες πίσω, Γιάννη μου, και τον έδινε εκείνος τον ρυθμό. Τον έλεγε τώρα θα μπεις, τώρα θα βγεις. Αυτό που είχε όμως, είχε τα βιώματα, έτσι. Το μόνο που δεν είχε δεν ήταν όπως θεωρούμε εμείς τον επαγγελματία, μουσικός, τον τραγουδιστή. Δεν ήταν επαγγελματίας τραγουδιστής ο άνθρωπος. Όλα τα υπόλοιπα τα είχε. Όλα τα υπόλοιπα και με το παραπάνω. Τραγουδούσε βιωματικά, όχι μουσικά. Ναι, έτσι. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε έναν άλλον μεγάλο εκείνης της εποχής και της σημερινής βέβαια. Αυτός είναι ο Γιώργος ο Ιωαννίδης. Εμείς θα ακούσουμε τον Γιάννη τον Κουρτίδη. Και στους δύο να στείλουμε τα χαιρετίσματά μας. Όταν τον είχα πάρει συνέντευξη τον Κουρτίδη, δεν ξέρω, δεν με ερχόταν και πολύ καλά, ντρεπόμουν πραγματικά τότε. Και ξεκινάω να τον παρουσιάζω, κοντά μας είναι ο Γιάννης ο Κουρτίδης, ένα ζωντανό τέρας της ποντιακής μουσικής. Ολοζώντανο μου λέει. Ευτυχώς υπήρχε και το μοντάζ τότε και κόβαμε τις μαλακίτσες που λέγαμε. Παίρνω συνέντευξη από τον Ανδρέα τον Κουγιουμτζίδη και λέω, εσύ Αντρέα πώς ξεκίνησες να παίζεις λύρα? Μου λέει, από τον πατέρα μου. Έπαιζε, το λέω, και ο πατέρας σου? Με κοιτάει. Μου λέει, ξέρεις ποιος είναι ο πατέρας μου? Κατάλαβες, Γιάννη μου? Μετά από τη συνέντευξη έμαθες ποιος ήταν ο πατέρας? Έμαθα, ναι. Σου λέω, ευτυχώς ήταν το μοντάζ και τα κόβαμε. Μου λέει, το Γιωργούλη τον Κουγιουμτζίδη, το ξέρεις? Λέω, ναι, ο πατέρας μου λέει. Η ζωή ενώ λίγο, έλα πουλί να χαίρουμε, η ζωή ενώ λίγο. Λοιπόν, τώρα θα ακούσουμε Γιώργο Ιωαννίδη. Λοιπόν, ο Γιώργος Ιωαννίδης με έκανε να αγαπήσω την ποντιακή μουσική. Λοιπόν, ήταν οι εποχές τότε το 2000 που τότε νομίζω με 98-99 ξεκίνησε να εμφανίζεται στο Μήθριο και μετά πήγε στο Κορτσόπον στην Αθήνα. Ο άνθρωπος είχε καταπιεί κουρδιστήρι πραγματικά. Τρομερή φωνή, Γιάννη μου, πραγματικά τρομερή φωνή. Κατατάσσεται και αυτός στους μεγάλους εκφραστές της ποντιακής μουσικής της νεότερης γενιάς. Της νεότερης γενιάς, ναι. Αλλά αντάξιος με όλους τους μεγάλους τους τραγουδιστές. Εκπληκτική φωνή. Φαινόμενο. Τα τραγωδία στείλω σε εβδομάδα
Και μαζί με τον αδερφό του το Λάζο ήταν από τα μεγάλα ντουέτα που πέρασαν από την ποντιακή μουσική εκείνης της εποχής. Αδερφή Ιωαννίδη, Αλέξης Κογκαλίδης, Κιαμλίδης Κωτίδης, Στάθης με τον Γιώργο τον Ατματζίδη. Κάποιοι συνεχίζουν ακόμα να είναι μαζί. Κάποιοι, ο Ατματζίδης με τον Νικολαίδη είναι μόνο μαζί νομίζω. Εγώ ελπίζω ότι κάποια στιγμή όλοι αυτοί θα ξαναβγούν και θα συνεργαστούν. Οι περισσότεροι συνεργάζονται ακόμα, απλά δεν είναι, έχουν και άλλους συνεργάτες. Αλλά για μας, ας πούμε, που μεγαλώσαμε με αυτά τα ονόματα, ελπίζω ότι κάποια στιγμή να ξανασμίξουμε. Λοιπόν, τώρα θα ακούσουμε τον αγαπημένο του αδερφού μου, Γιάννη μου, Ανέστης Μωυσής. Ο άνθρωπος αυτή τη στιγμή γεννά ως στίχους. Εκεί που κάθεται βγάζει ένα αντίστοιχο. Καταπληκτικός Ανέστης Μωυσής, ο οποίος τα τελευταία χρόνια έχει αποσυρθεί, εμφανίζεται όλο και λιγότερο. Τον έχεις γνωρίσει τον Ανέστη τον Μωυσή? Τον Ανέστη τον Μωυσή τον γνώρισα στην Λεμόνα το 1992. Ήταν το πρώτο ταξίδι μου στην Ελλάδα. Και φυσικά που θα πήγαινα κατευθείαν στα Ποντιακά. Ο Σωτηράκης, ο ακορντιονίστας, ο καλός μου φίλος, έπαιζε τότε στην Λεμόνα, για χρόνια έπαιζε, και πήγα να τον δω και έκατσα ένα τριήμερο εκεί και είδα Καραπαναγιωτίδη, Μωυσή, έτυχε και ήμουνα και στο γάμο του Μιχάλη του Καλιοντζίδη που έγινε εκεί το τριήμερο. Δηλαδή φανταστική εμπειρία, φανταστική. Λοιπόν, με τον Ανέστη τον Μωυσή έχω συνεργαστεί πάνω από 20 φορές. Λοιπόν, μία φορά σε ένα πανηγύρι παίζαμε 1,5 ώρα το Ρασόπουλο. 1,5 ώρα με το ρολόι. Έλεγε όμως 1,5 ώρα διαφορετικά δύστιχα. Δεν είπε ούτε ένα. Ένας από τους καλύτερους της νέας γενιάς είναι ο Ανέστης ο Ιωακιμίδης, Ρένο μου. Έχεις δίκιο σε αυτό. Και φοβερό παιδί με μουσική παιδεία.
Λοιπόν, ο κύριος Μιχάλης, Γιάννη μου, μας στέλνει τους χαιρετισμούς του. Γεια σου Μιχάλη Καλιοτζίδη, δάσκαλε. Λοιπόν, επί την ευκαιρία ήθελα να το πω νωρίτερα, αλλά θα το πω τώρα. Το είπα και στο δάσκαλο, τον κύριο Καλιοτζίδη, ότι όπως έχει δημιουργήσει τις σχολές λύρας όλα αυτά τα χρόνια, πρέπει οπωσδήποτε να ασχοληθεί και να κάνει το ίδιο με το ποντιακό τραγούδι. Νίκο μου, είχα τη χαρά να συνεργαστώ μαζί του τις περασμένες εβδομάδες σε 2 εκδηλώσεις και ήμασταν στο Norwalk μαζί, και μετά που κάναμε ένα γλεντάκι, μετά εμείς και εμείς όπως ήμασταν, τον απόλαυσα και χάζεψα μαζί του. Και τον είπα, Μιχάλη, οπωσδήποτε πρέπει να το κάνεις και αυτό, για να μάθεις σε όλους που θέλουν να ασχοληθούν με το ποντιακό τραγούδι πώς να τραγουδάνε σωστά. Ελπίζω να γίνει πραγματικότητα. Θα είναι μεγάλη τιμή για όλους μας να μας μάθει να τραγουδάμε ποντιακά ο Μιχάλης Καλιοτζίδης. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Μακάρι. Μακάρι. Είναι η παράκλησή μου. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε και έναν ακόμα μεγάλο που έφυγε νωρίς. Κι αν δεν πάνε τα χρόνια τα καιρούς, τραγωδώ την προσφυγία στα καημούς. Είμαι το παιδί του πόντου και πονώ, όλ' στη ποντίου στα αδελφέ μ' αγαπώ. Είμαι το παιδί του πόντου και πονώ, όλ' στη ποντίου στα αδελφέ μ' αγαπώ. Θόδωρος Παυλίδης, Γιάννη μου. Εξαιρετικός τραγουδιστής, εξαιρετικός άνθρωπος. Δεν είχα την χαρά να τον γνωρίσω από κοντά. Έχω ακούσει όμως αρκετές ιστορίες. Ήτανε πολύ φιλάνθρωπος, βοηθούσε πάρα πολύ κόσμο ο Θόδωρος Παυλίδης. Και δυστυχώς έφυγε νωρίς. Γεια σου γογό μου. Δεν κλείσαμε ακόμα όμως, μη φεύγεις. Για τον πόντον και το ψωμό θα πονεί. Είμαι το παιδί του πόντου και τιμήν, σαν λησμονή τα πατρινά σε νυψήν. Είμαι το παιδί του πόντου και τιμήν, σαν λησμονή τα πατρινά σε νυψήν. Κλαρίνο του Κεμάν. Κεμανετσίδης. Αυτό το τραγούδι το ψάχνα χρόνια που λες, Γιάννη μου. Λοιπόν, και το βρήκαν τα τελευταία 2 νομίζω. Μιχάλης Καλιοτζίδης. Ψηλά είναι τα παραθυράς και χαμέλα τερούνε. Που έψαχνες όμως, δεν έψαχνες στη σωστή πηγή. Μάλλον δεν έψαχνα στη σωστή πηγή. Δεν σε ήξερα τότε. Θα μας πεις και από ποιο δίσκο είναι? Βεβαίως. Μιχάλης Καλιοτζίδης, νούμερο 2. Ο δεύτερος προσωπικός δίσκος του Μιχάλη. Τον οποίο τον έχουμε ψηφοποιήσει και θα τον ανεβάσουμε στα κοντά. Αναμένω. Λελεύω το μάτο πασού
σου και τα καστανοτάνι, πόσα φορά σε ντόκες με Ισμάρ και με τατάνι, πόσα φορά σε ντόκες με Ισμάρ και με τατάνι, Ισμάρ και με τατάνι, Ισμάρ και με τατάνι. Ένα σπέντανο κλάδι, το τσάντα είμαι κρεμάσα σε ένα σπέντανο κλάδι. Επέρα το μικρό τα ρίμ και τα ράγα σορμάνι, επέρα το μικρό τα ρίμ και τα ράγα σορμάνι, και τα ράγα σορμάνι, και τα ράγα σορμάνι. Λοιπόν, θα κλείσουμε με Κώστα Θεοδοσιάδη. Έναν ακόμα μεγάλο ερμηνευτή της ποντιακής μουσάς, ο οποίος συνεχίζει σε πάρα πολύ ψηλό επίπεδο, Γιάννη μου. Μανάμ γλυκό καλά τσεύτος, μανίτσαμ χατήλισαμ. Μανάμ γλυκό καλά τσεύτος, μανίτσαμ χατήλισαμ. Κι μου κασεύτα σαν χανάλ και σαν παιδιά σβήσαμ. Κι μου κασεύτα σαν χανάλ και σαν παιδιά σβήσαμ. Αυτό που θέλω να ευχηθώ, Νίκο, σε όλους αυτούς τους αρτίστες, τους καλλιτέχνες, είναι να έχουν υγεία και να μας χαρίζουν για πολλά χρόνια ακόμα αυτό που αγαπάμε, τα ποντιακά τραγούδια, την ποντιακή μουσική. Το έχουμε πάρα πολύ ανάγκη. Υγεία να έχουν και να μας χαρίζουν για πολλά χρόνια ακόμα, να τους ακούμε, να τους απολαμβάνουμε. Και εκεί κατηγόρασας που έβριξ την υπομονή, και εκεί κατηγόρασας εκεί να φαρμακώνεσαι και εσύ ξασυγχώρασας, εκεί να φαρμακώνεσαι και εσύ ξασυγχώρασας. Λοιπόν, είπαμε για πολλούς, δεν είπαμε για άλλους τόσους όμως, Γιάννη μου. Δεν θα δικήσουμε κανέναν. Είναι πάρα πολλοί ακόμα που καλλιτέχνες που ακούγονται και θα ακούγονται στην εκπομπή μας για πολύ καιρό ακόμα. Τώρα δεν ξέρω πότε θα δώσει ο Θεός να ξανακάνουμε με εκπομπή εμείς τώρα, μαζί. Όλα θα γίνουν, Νίκο. Υγεία να έχουμε. Δεν ξέρω αν σου άρεσε σήμερα. Εγώ φυσικά και β' άρεσε. Τι λέει ο άνθρωπος τώρα. Μακάρι πιο συχνά να μπορούσαμε να κάνουμε τέτοιες εκπομπές. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους φίλους, επώνυμους και ανώνυμους, όλοι που κάτσανε και μας ακούσανε, που είπαμε πολλά και διάφορα, που παίξαμε, που έπαιξες, Νίκο, καταπληκτικά τραγούδια και μας ακούσανε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την αγάπη σας και την υποστήριξή σας. Δεν μου λες, δεν γίνεται να έχετε κάθε εβδομάδα των ευχαριστειών εκεί στην Αμερική? Δεν γίνεται, δύσκολα. Κοίταξε, εδώ στην Αμερική επικρατεί το άλλο, ότι κάθε μέρα είναι και κάποια γιορτή. Σήμερα είναι η γιορτή του καφέ. Αύριο είναι η γιορτή του υπολογιστή, κατάλαβες. Ναι, αλλά δεν είναι αργίες αυτές οι μέρες. Αργίες δεν είναι, αλλά εντάξει. Θα τα ψηφίσουμε για να γίνουν αργίες. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, ήσασταν συντονισμένοι στο Ράδιο Τραπεζούντα. Ακούσατε την εκπομπή Σον Τόπων. Στην παρέα μας για σήμερα ήταν ο Γιάννης Αβαζίδης. Μεγάλη μας χαρά, μεγάλη μας τιμή.
σε κάποιες από τις επόμενες εκπομπές θα καλέσουμε και το Λάζαρο τον Ψωμιάδη, Γιάννη μου, για να μην αισθάνεται έτσι. Έτσι δεν είναι? Επιβάλλεται. Για να μην έχει παράπονα κι εγώ, όχι τίποτα άλλο. Νίκο μου, πριν ξεχάσω, θέλω από αυτό το βήμα επίσης να ευχαριστήσω το Σύλλογο της Αλεξανδρούπολης, με τον οποίο σύλλογο κάνουμε μια συνεργασία, όπως κάνουμε και μαζί με σένα. Πες μας λίγο για το πρόγραμμα του σταθμού. Ο σύλλογος αυτός είναι από τους λίγους συλλόγους οι οποίοι έχουν δικό τους ραδιοφωνικό σταθμό. Δεν είναι μόνο διαδικτυακό σταθμός, είναι κανονικό σταθμός. Και στα Ερτζιανά παίζει, ναι. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Είναι δυναμικός σύλλογος και τα άτομα, όπως και πριν από μερικά χρόνια, ας πούμε, μιλήσαμε μαζί και είπαμε να αρχίσουμε μια συνεργασία μαζί, έτσι από το πουθενά, αυτά τα παιδιά δεν τα ήξερα, τους έστειλα μήνυμα, παρακολουθούσα τις δραστηριότητες τους και έχει τώρα περίπου ένα μήνα που κάνουν 2 εκπομπές την εβδομάδα, την Παρασκευή και την Κυριακή, και εκπέμπει και μέσω το ράδιο Τραπεζούντα Βοστόνης οι εκπομπές τους. Και θέλω να ευχαριστήσω όλα αυτά τα παιδιά τα εξαιρετικά, τον Σάβα, τον Άκη, τον Κώστα, την Ποινή και την Παρέσα για την άψογη συνεργασία τους, και χαίρομαι πάρα πολύ που τους γνώρισα και την αγάπη που δείχνουν για αυτό που κάνουν. Τους ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ, Γιάννη μου. Ευχαριστήσουμε όλους τους ακροατές, τηλεθεατές της εκπομπής μας που μείνανε αυτό το 2ωρο στην παρέα μας. Εύχομαι να μην σας κουράσαμε. Ήταν ιδιαίτερη εκπομπή σήμερα, βγάλαμε και τα ευσόψυχά μας. Γνωρίσατε πώς δημιουργήθηκε το Ράδιο Τραπεζούντα, πώς ξεκινήσαμε αυτή την αγάπη μας μάλλον για την μουσική, την αρρώστια μας. Εμείς θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Κυριακή στις 11 η ώρα το πρωί, παρέα με τον Λάζαρο το Ψωμιάδη στο Ράδιο Καστοριά και στο Σοντόπον Live στο Facebook, και θα τα λέμε κάθε Τετάρτη εδώ μέσα από το Ράδιο Τραπεζούντα. Ελπίζω να τα ξαναπούμε και με τον Γιάννη. Γιάννη μου, θα τα πούμε, Νίκο μου, θα τα πούμε, και πάλι ευχαριστώ για αυτό που κάνεις κάθε Τετάρτη. Μας χαρίζεις ωραίες εκπομπές και τις υπόλοιπες μέρες με το Λάζαρο. Επίσης, να σας προσκαλέσω όλους αυτό το Σάββατο στην πόλη της Φιλαδέλφειας, που θα βρισκόμαστε μαζί με το μεγάλο τον Γιώργο το Σοφιανίδη, μεγάλη μου αγάπη. Ο Γιώργος μένει εκεί, στην Αμερική, είναι έτσι? Όχι, είναι εδώ για κάποιες δουλειές. Για δουλειές, ναι. Δεν είναι μόνιμος κάτοικος, αν και πολύ θα θέλαμε. Ήρθε για κάποιες δουλειές εδώ ο Γιώργος και έχουμε την τιμή να τον έχουμε κοντά μας στο χωριό της Φιλαδέλφειας αυτό το Σάββατο. Μαζί του ο Γιάννης ο Πολυχρονίδης, ένα άλλο μεγάλο τέρας, το είχες πει, Νίκο μου. Και αυτός Αρκούδα. Ο φίλος μας ο Γιάννης η Αρκούδα. Βεβαίως ο Χρήστος το Τιταπανίδης. Εγώ μαζί με την παρέα τους σας περιμένουμε όλους. Είσαστε όλοι ευπρόσδεκτοι. Τώρα πώς θα έρθείτε, ένα ταξιδάκι είναι, υπερατλαντικό, δεν είναι τίποτα το δύσκολο. Σας περιμένουμε όλους. Λοιπόν, εύχομαι να περάσετε καλά, Γιάννη μου. Εύχομαι όσοι μας ακούσατε να περάσετε καλά. Εμείς τουλάχιστον περάσαμε πολύ όμορφα. Πέρασε το 2ωρο και δεν το κατάλαβα ειλικρινά. Λοιπόν, θα κάνουμε και live, αδερφέ μου. Ετοιμάζουμε μια εκπομπή μετά από 2 χρόνια λόγω κορονοϊού. Την κάναμε κάθε χρονιά στο τέλος, στο κλείσιμο μάλλον της χρονιάς, κάναμε μια εκπομπή με πάρα πολλούς μουσικούς καλλιτέχνες σε συνεργασία με τον Σύλλογο Πενταβρύσου εδώ στην Καστοριά. Φέτος θα την πραγματοποιήσουμε αυτή την εκπομπή μετά από 2 χρόνια απουσίας λόγω κορονοϊού. Θα μας απολαύσετε live. Μέχρι τότε τα λέμε την Κυριακή. Να είστε όλοι καλά, καλό σας βράδυ, ευχαριστούμε πολύ, καλό μεσημέρι στην Αμερική. Καλή συνέχεια σε όλους, καλό βράδυ, καλή συνέχεια και την αγάπη μας όπου και να βρισκόσαστε.